Λοιπόν, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε. 6-7 λεπτά μετά τις 7 και σήμερα. Σήμερα που ο μήνας πλέον βαίνει προς το τέλος του, 24 αν δεν κάνω λάθος, 25, κάτι τέτοιο τέλος πάντων έχουμε. Πάντως μέχρι την Παρασκευή θα έχει τελειώσει ο Φλεβάρης, να το ξέρετε. Το έλεγα και χθες και το επαναλάβω, μπαίνουμε σε διαδικασία καρνάβαλου. Καρνάβαλου βάσει του καλενταρίου αυτού που έχουμε συνηθίσει του παραδοσιακού. Γιατί καρνάβαλο σε αυτή τη χώρα είναι εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και θα το διαπιστώσετε με τις συζητήσεις που θα κάνουμε, με τις κουβέντες που θα κάνουμε, με τους καλεσμένους που θα έχουμε στη διάρκεια της εκπομπής. Νομίζω όμως ότι πριν ξεκινήσω, οφείλω να πω ότι για όσους δεν το γνωρίζετε, ότι ελιά ήταν και μαράθηκε, από ό,τι φαίνεται, η κίνηση των 58 σε συνεργασία και με τη μέρος του Πασόκ, και όπου όλες οι συζητήσεις έδειχναν ότι θα πάνε σε μια συνεργασία εν ώψη ευρωεκλογών. Νωρίς σήμερα το μεσημέρι, γύρω στις 3 το μεσημέρι, ο κύριος Γιάννης Βούλγαρης, εκπρόσωπος της τάσης των 58, σε επικοινωνία με τον κύριο Βενιζέλο, του δήλωσε ότι θα στηρίξουμε μεν εμάς με ύψιλον, αλλά δεν θα πάμε μαζί σε ευρωεκλογές. Οι διάφοροι λόγοι θα μάθετε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων αμέσως μετά. Η ουσία είναι πάντως ότι αυτή η κίνηση που ονομάστηκε, όπως και στην Ιταλία άλλωστε, κίνηση κέντρο-αριστεράς ως ελιά, τελικά δεν κατάφερε να επιβιώσει πολύ ή τουλάχιστον δείχνει να περνάει τις πρώτες της παιδικές ασθένειες. Παιδικές ασθένειες, όπως είπα, όμως περνάει αυτή η χώρα και περνάει επί μακρόν και θα το περνάει μέχρι ότου τέλος πάντων καταλάβουμε ότι κάποια στιγμή πρέπει να γίνουμε ένα σοβαρό κράτος. Και τι εννοώ. Θυμάστε, πριν από μερικές ημέρες, εδώ στο ίδιο στούντιο, είχαμε φιλοξενούμενο τον Αντιπεριφερειάρχη Χανίων, τον κύριο Απόστολο Βουλγαράκη, και ένα από τα θέματα που συζητήσαμε και μάλιστα από μακρόν ήταν η επιφαινόμενη ιδιωτικοποίηση του αεροδρομίου των Χανίων, μεταξύ των άλλων, κάποιων άλλων τέλος πάντων σε πανελλήνιο επίπεδο, όπως είχε βγει το Υπουργείο και πει ότι με μια εγκύκλειό του ότι ανοίγουν οι προσφορές, ότι μέχρι τον Ιούνιο θα γίνονται δεκτές προσφορές. Μάλιστα είχαν ακουστεί και κάποια πρώτα ονόματα, 15 συνολικά εταιρείες, αν δεν κάνω λάθος, ενδιαφέρονται για το αεροδρόμιο των Χανίων. Και στην ίδια στιγμή, βέβαια, που η κοινωνία κατά βάση ήταν αντίθετη σε μια τέτοια κίνηση, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν ήταν μόνο η κοινωνία. Από ό,τι φαίνεται είναι και η ευρωπαϊκή νομοθεσία, την οποία δεν ξέρω ή δεν μπορώ να πιθανολογήσω ποιοι ήταν αυτοί οι φωστήρες του ελληνικού κράτους που αφού έβγαλαν την εγκύκλιο για τις προσφορές, εκ των υστέρων, όπως ο Παντελής ο Γερίτσης και η Νέα Τηλεόραση εδώ και μερικές μέρες αποκάλυψαν, κατά βάση σήμερα έγινε και επισήμως γνωστό, δεν προβλέπει πώληση, ιδιαίτερα όταν γίνονται έργα μέσω ευρωπαϊκών κονδυλίων. Τι θα γίνει θα το μάθουμε. Η ουσία είναι ότι θα το συζητήσουμε καταρχήν. Καλησπερίζω τον κύριο Μανώλη Γαρμουδάκη, πρόεδρο των εργαζομένων της ΥΠΑ Χανίων. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και τον κύριο Λευτέρη Καστανάκη, ο οποίος είναι εκπρόσωπος στην ΟΣΥΠΑ, του Συλλόγου των Εργαζομένων του Πανελλήνιου. Σε λίγο ελπίζω να έχουμε μαζί μας και τηλεφωνικά από την Αθήνα τον κύριο Βασίλη Αλεβιζόπουλο, πρόεδρο της ΟΣΥΠΑ, για να μας δώσει εκείνο τα φώτα του, καθώς εκείνοι θα ξεκινήσουν μια διαδικασία, από ό,τι φαίνεται, ακόμα και δικαστική. Λοιπόν, ένα προς ένα. Κύριε Μουτάκη, έκανα μια εισαγωγή απλά για να βάλω στο παιχνίδι, επιτρέψτε την έκφραση, και στους τηλεθεατές που τυχόν δεν γνώριζαν το θέμα. Ακούσαμε λοιπόν ότι το κράτος προτίθεται να ιδιωτικοποιήσει μεταξύ των υπολείπων κάποιων αεροδρομίων και των Χανίων. Παρά το γεγονός ότι υπήρχαν πολλά ερωτηματικά, ότι είναι και στρατιωτικό αεροδρόμιο, γίνεται χρήση και από στρατιωτικό αεροδρόμιο. Ότι από τη στιγμή που δεν μπορεί να ξεκαθαρίσει το στάτους γενικότερα στην Κρήτη με τα αεροδρόμια, δεν μπορεί το ένα να είναι ιδιωτικό και κάποια άλλα αεροδρόμια στην Κρήτη να παραμένουν δημόσια. Παρ' όλα αυτά βγήκαν οι προσφορές, δώσαμε και καταληκτικές ημερομηνίες σαν Ελλάδα και έρχεται η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία και λέει ότι. Για πέστε μας. Λέει απλά, μάλλον θα σας το εξηγήσει περισσότερο γιατί ασχολείται πάρα πολύ ο συνάδελφος ο Καστανάκης. Απλά λέει ότι ένα αεροδρόμιο ή ένα έργο οποιοδήποτε χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να δοθεί σε ιδιώτη. Εφόσον γίνεται με ευρωπαϊκά κονδύλια και θέτει κάποιες ιδιαίτερες ρήτρες, αν συμβεί αυτό, θα σας τα πει σε λίγο ο συνάδελφος ο Καστανάκης που έχει ασχοληθεί με το θέμα και γνωρίζει και την νομοθεσία και έχει δει και τη συγκεκριμένη οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Απλά να προσθέσω, μέχρι να το πει ο κ. Καστανάκης, ότι ουσιαστικά η Ευρωπαϊκή σου λέει ότι φίλε, από τη στιγμή που σου δίνω χρήματα σε έργα δημόσιου ενδιαφέροντος, εάν το ιδιωτικοποιήσεις, δεν κάνω πρόβλημα, κάντο, αλλά θα μου γυρίσει τα λεφτά πίσω, αυτά που ουσιαστικά σου έδωσα για έργο δημόσιου συμφέροντος. Συμφωνείτε, κ. Καστανάκη? Ναι, είναι μια παλιά οδηγία. Είναι η οδηγία του 1999, ισχύει ακόμα, η 1260.
Αυτή αναφέρεται στο ότι δεν μπορεί να αλλάξει το καθεστώς της χρηματοδότησης όταν χρησιμοποιούνται χρήματα από διαρθρωτικά ταμεία για 5 χρόνια. Επιποινή επιστροφής των ενισχύσεων ή συγχωνεύσεων ή ας το πούμε, αν τυχόν λέει το πάρει ιδιώτης, όταν αλλάξει, μία από τις μορφές που απαγορεύει η Ευρωπαϊκή Ένωση στον κανονισμό αυτόν είναι να αλλάξει το ιδιοκτησιακό καθεστώς. Δηλαδή, το θεωρεί παράβαση και λέει ότι θα εξεταστεί συνολικά το έργο, η σκοπιμότητα, οι πληρωμές από εκεί και πέρα, οι προηγούμενες πληρωμές, θα γίνουν συμψηφισμοί, επιστροφές χρημάτων κτλ. Νομίζω ότι το κόστος είναι πολύ μεγάλο αν όντως επιμείνουν και κάνουν κάτι τέτοιο και φτάσουμε σε σημείο παράβαση ευρωπαϊκών κανονισμών. Πιστεύω ότι το κόστος είναι μεγαλύτερο από το όφελος της πώλησης. Ειδικά τώρα που από ό,τι έχουμε στο μυαλό μας είναι πολύ χαμηλά τα ποσά που ζητάνε, που απαιτούν από τους επενδυτές. Τι ζητάμε, αλήθεια? Για να καταλάβουμε την τάξη μεγέθους τώρα, κοιτάξτε, είναι 7 αεροδρόμια μαζί. Το δικό μας έχει και τη δυστυχία να είναι σε μια ομάδα, δεν φεύγει μόνο του. Είναι μαζί η Θεσσαλονίκη, η Κέρκυρα. Όχι η Ρόδος, αυτή είναι η ομάδα. Είναι η Κέρκυρα, είναι του Ιωνίου. Είναι του Ιωνίου τα αεροδρόμια, τα μεγάλα. Είναι η Θεσσαλονίκη και η Κέρκυρα, εμείς, η Ζάκηθος, η Κεφαλονιά και επιλέγουν 2 από τα 3 μεταξύ Αράξου, Αγχιάλου και Ακτίου. Λοιπόν, τα αεροδρόμια αυτά είναι πολύ μεγάλο μέγεθος. Φανταστείτε το δικό μας που είναι στα 2 εκατομμύρια επιβάτες, η Θεσσαλονίκη είναι στα 5, η Κέρκυρα είναι στα 2 και αυτή. Είναι πολύ μεγάλα αεροδρόμια. Όλα μαζί λοιπόν τους απαιτεί από αυτό που θα υποβάλει δεσμευτική προσφορά να δώσει, να καταθέσει ηγετική επιστολή 15 εκατομμυρίων. Για σκεφτείτε τώρα το Χανίων το αεροδρόμιο, όπως είναι τώρα με την πολύ χαμηλή πολιτική τιμολογιακή που έχει, βγάζει 10 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο κέρδος. Το ένα αεροδρόμιο. Και μιλάμε για παραχώρηση 30 συν 10 ετών. Μιλάμε δηλαδή με πάρα πολύ χαμηλή τιμή. Πολύ χαμηλή τιμή. Απ' την άλλη, έτσι που το έχουν κάνει, σου απαγορεύουν με τη μέθοδο αυτή τη ομαδοποίηση, απαγορεύουν. Να επιλέξεις. Όχι, απαγορεύουν σε άλλα σχήματα να πάρουν τα αεροδρόμια. Σε τοπικά σχήματα. Εμείς δεν ήμασταν αντίθετοι γενικά στην φιλελευθερωποίηση του καθεστώτος, να φύγει από το κεντρικό κράτος στο σκληρό κράτος. Είχαν γίνει και προτάσεις και παλιότερα. Θα μπορούσε να δουλέψει ένα σχήμα που να είναι πολυμετοχικό, αλλά δημοσίου συμφέροντος, όπως είναι τα αεροδρόμια της Βόρειας Ιταλίας ή της Γερμανίας. Η Fraport που θα έρθει μεθαύριο, η πρώτη μας επίσκεψη είναι μια κοινοπραξία μεταξύ του ομίλου Κοπελούζου και της Fraport. Το Fraport είναι το αεροδρόμιο της Φραγκφούρτης, από το μεγαλύτερο της Ευρώπης. Αυτό ανήκει κατά 31% στην περιφέρεια του ΕΣΑ και 20% στο Δήμο της Φραγκφούρτης. Το 51% είναι σε δημόσιο, έχει δημόσιο χαρακτήρα και οι υπόλοιποι έχουν διασπαρίσει πολύ μικρά ποσοστά. Το 18,5% είναι σε μικροϊδιοκτήτες μέσω χρηματιστηρίου, είναι 2-3% έχουν κάτι μικρές εταιρείες και τα λοιπά. Η Lufthansa έχει 10%. Δηλαδή είναι μια άλλη λογική από τη δικιά μας. Η δικιά μας είναι μοναδική λογική στην Ευρώπη αυτό που κάνουμε. Θα μπορούσε τέλος πάντων να το βγάλει κατά μία έννοια, να δώσει τη δυνατότητα και στην περιφέρεια Κρήτης, στο Δήμο Χανίων, ας πούμε. Πώς θα πάνε σε αεροδρόμια, ας πούμε, σε 7 αεροδρόμια μαζί. Ναι, αυτό λέω. Αν μπορούσε. Αυτό το μοντέλο θα μπορούσε να το εφαρμόσει το Ηράκλειο, ας πούμε, τώρα που έμεινε μόνο του. Το Ηράκλειο κάποια στιγμή, αν το δώσουν τελικά σε ιδιώτη και αυτό, έχει τη δυνατότητα να γίνει ένα τοπικό σχήμα, να μπουν οι τράπεζες, να μπουν οι ναυτιλιακές εταιρείες, οι ξενοδόχοι, ξέρω εγώ, η περιφέρεια και να το πάρουν σε άλλο σχήμα. Που αυτό είναι σε κατάσταση που εμείς δεν την αρνούμαστε. Δηλαδή την έχουμε προτείνει και στην Ομοσπονδία και παντού είναι μια λύση που θα μας βόλευε και εμάς. Να ρωτήσω, κύριε Καστανάκη. Είναι τελικά λάθος. Δηλαδή, πουλάμε κάτι το οποίο ένα του κομμάτι, έστω και το 1/7, αντίκειται στην Ευρωπαϊκή Νομοθεσία ή κρύβεται κάτι. Ή μπορεί και να κρύβεται κάτι πίσω από αυτό. Υπόθηκε κάποια στιγμή το δικό μας αεροδρόμιο που είναι προς τιμήν μας εμάς των εργαζομένων εκεί, γιατί φανταστείτε ότι αυτό το αεροδρόμιο δουλεύει με τεράστιες ελλείψεις προσωπικού, με τον ιορισμό των συναδέλφων δηλαδή. Μιλάμε τώρα για απίστευτες ελλείψεις προσωπικού. Ο καθένας κάνει 2 και 3 δουλειές για να βγει το αεροδρόμιο. Το αεροδρόμιο θεωρείται φιλέτο. Αυτό μας είπανε. Off the record μας είπαν ότι το βάλαμε, είναι το καλύτερο, το πιο κερδοφόρο στην Ελλάδα και το βάλαμε κράχτη. Υπόθηκε και αυτό. Ίσως πάνω σε αυτή την ταχύτητα να το βάλουν κάπου και να φαίνεται, ας πούμε, η κορονίδα των 7 αεροδρομίων είναι το δικό μας άποψη κερδοφορίας και προοπτικής, γιατί είναι και προοπτική στη μέση και μελλοντική ανάπτυξη. Ίσως αυτό τους όθησε να το βάλουν μέσα χωρίς να κοιτάξουν πάρα πολύ καλά την νομοθεσία. Ίσως και όταν το ξεκινήσαν να μην είχαν υπόψη τους τι θα γίνει το έργο. Γιατί το έργο για να γίνει σε εμάς τώρα πέρασε από χιλιαμεριά κύματα. Ήταν προαποφασισμένο πριν τελικά. Ναι, σχεδόν εμείς είχαμε ξεγράψει ότι θα γίνει το έργο. Με τεράστιες προσπάθειες και του νέου ερμηνάρχη και των τοπικών φορέων, το έργο προχώρησε εκεί που το είχαμε ξεγραμμένο. Και ίσως αυτό δεν το είχαν στο μυαλό τους. Και τους ευνηδίασε και πιθανόν να μην το είχαν δει στρατηγική τους και το βάλανε μέσα. Τώρα όμως. Με τα νέα δεδομένα.
Το έργο, ο κύβος ερήφθη, το έργο έχει ξεκινήσει. Θα τελειώσει σε μια περίοδο που αν έχει γίνει παραχώρηση σε ιδιότητα, το έργο θα είναι σε εξέλιξη και θα παραδοθεί μετά. Το έργο δεν είναι κάτι αυτοτελές. Επηρεάζει και το σημερινό κτίριο. Δηλαδή, φανταστείτε ότι θα τελειώσει μια πτέρυγα του χρόνου που θα το έχει πάρει ο ιδιώτης, ας πούμε, θα μπουν μέσα στο χώρο που θα έχει πάρει ο ιδιώτης και θα τον καταστρέψουν και να δουλέψει το καινούριο κομμάτι μεταβατικά. Δηλαδή και στο τέλος θα γίνει ένα νέο κτίριο. Δεν είναι κάτι καινούριο να πει ότι δώσω το μισό κτίριο και το άλλο μισό το αφήνω στον παραχωρησιούχο, ας πούμε. Είναι πολύ σύμπλοκο το έργο, πολύ σύνθετο, με πολύ δύσκολες φάσεις. Δεν είναι ανεπηρέαστο, δηλαδή ίσα-ίσα επηρεάζεται πάρα πολύ ο υπάρχον αεροσταθμός. Και θεωρώ ότι είναι μεθοδολογικό λάθος 100%, δηλαδή ίσως και αυλεψία. Παρόμοια κατάσταση πιθανόν να υπάρχει και για τη Θεσσαλονίκη, έτσι. Ψάχνει η Ομοσπονδία τώρα πάνω και από μια πρώτη, ας πούμε, εκτίμηση που κάναμε, βρήκαμε, ας πούμε, ότι πέρυσι δημοπρατήθηκε μια επέκταση ενός διαδρόμου προσγείωσης στη Θεσσαλονίκη και πήρε 40 εκατομμύρια ευρώ. Ο 10-28. Ναι. Οπότε πιθανότατα να βρεθούν και σε άλλα αεροδρόμια. Και στην άλλη ομάδα της Ρόδου, η Ρόδος, η ΚΟΣ και αυτά δεν παίρνουν ΕΣΠΑ γιατί είναι ψηλά στην ευρωπαϊκή. Το εισόδημα, μέσο εισόδημα τους είναι μεγάλος εκεί και δεν δικαιούνται ΕΣΠΑ. Αλλά στη δικιά μας ομάδα πιθανόν να υπάρχουν και άλλα αεροδρόμια που να έχουν. Το ίδιο πρόβλημα. Βέβαια, να έχουν χρηματοδοτηθεί. Και εκεί υπάρχει μια αντίρροπη τάση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα ήθελα να σας πω. Δηλαδή, από τη μία μεριά η Τρόικα, οι Ευρωπαίοι πιέζουν για παραχωρήσεις ιδιωτικοποιήσεις κτλ. Απ' την άλλη, υπάρχει η Επιτροπή Ανταγωνισμού που σου λέει ότι αν δεν ήταν δημόσιο δεν θα χρηματοδοτούνταν. Ναι. Το πολύ να παίρνει 40 και δεν μπορεί να ήταν και επιλέξιμο. Εμείς πήραμε 90%. Δηλαδή υπάρχει μεγάλο θέμα εκεί πέρα. Και πιστεύω ότι στο τέλος, εφόσον. Εκτός αν γίνει κάποια νομικιστική κίνηση, τακτικιστική, δηλαδή από την περίοδο του ΤΑΙΠΕΔ, που και εκεί υπάρχει ένα θέμα αν είναι νόμιμη η παραχώρηση των αεροδρομίων στο ΤΑΙΠΕΔ, να το βαφτίσουν κάπως αλλιώς και όχι ιδιωτικοποίηση και κάπως έχει να το ξεπεράσουν. Πιστεύω ότι οι Ευρωπαίοι είναι πολύ αυστηροί σε αυτά και θα το μπλοκάρουν στο τέλος. Κύριε Ερμουτάκη, επειδή το έχουμε συζητήσει επί μακρόν, ένα μισό χρόνο συζητάμε το θέμα του αεροδρομίου, με άλλες βέβαια, με άλλα δεδομένα τότε, με άλλα δεδομένα σήμερα. Επιτρέψτε μου να πω ότι πλην λίγων ή κάποιον, όπως είναι στους ξενοδόχων, όπως ο Περιφερειάρχης προχτές εδώ σε μένα, δεν έχουμε δει μια βροντερή φωνή από τους χανιώτες ταγούς, να το πω έτσι, είτε της κεντρικής πολιτικής σκηνής, είτε και της αυτοδιοικητικής, στο να ξεκαθαρίσουν απόλυτα τη θέση τους. Ακριβώς εκεί εστιάζει ο σύλλογος ο δικός μας, στο ότι εκεί στερεί ο νομός Χανίων. Είναι ένα θέμα το οποίο υπερτερεί ο νομός του Ηρακλείου στο κομμάτι της κίνησης, της ομαδικής κίνησης. Αυτό λείπει από τα Χανιά. Με χαρά μας διαπιστώνουμε ότι αυτό που ξεκινήσαμε να γίνει την Πέμπτη έχει τύχει τις ευρύτερες αποδοχές. Πέστε και θα γίνει την Πέμπτη, γιατί δεν το είπαμε. Ναι, την Πέμπτη έχουμε καλέσει όλους τους φορείς του νομού και το χανιώτικο λαό. Και με την ευκαιρία της εκπομπής σας θα πω ότι σήμερα προέκυψε το ΧΤΕΛ μας διαθέτει 3 λεωφορεία τα οποία θα ξεκινήσουν 10 παρατέταρτο από το ΧΤΕΛ. Και όποιος πολίτης των Χανίων θέλει να είναι στο αεροδρόμιο σε εκδήλωση διαμαρτυρίας ειρηνικότατη, χωρίς επεισόδια, χωρίς τίποτα, θα μπορεί να μεταφερθεί δωρεάν για 1 ώρα στο αεροδρόμιο όσο χρειαστεί και μετά θα επιστρέψουν στα Χανιά. Βλέπω ότι οι φορείς αρχίζουν και μαζεύονται. Πιστεύω ότι σήμερα, αύριο, γιατί έχει κάνει μια κίνηση και ο κύριος Βουλγαράκης, το γνωρίζω, προσπαθεί να τους μαζέψει για να έχουν μια κοινή άποψη. Ένα κοινό κείμενο στα πλαίσια της ανακοίνωσης που έβγαλε η Ένωση Ξενοδόχων, για μένα είναι σημαντικό για τον νόμο. Θα φανεί, γιατί το ότι είναι όλοι εναντίον της ιδιωτικοποίησης είναι δεδομένο. Δηλωμένο και επίσημα και ανεπίσημα. Το να βγει και ένα επίσημο κείμενο, το να προσυπογράφεται από όλους ή ας παρουσιαστούν να δηλώσουν όσοι είναι αντίθετοι με την κίνηση αυτή που κάναμε εμείς. Δηλαδή είναι υπέρ της ιδιωτικοποίησης. Να λάβουν και το κόστος, το τι θα προκύψει αύριο. Γιατί αυτό που θα προκύψει είναι πλέον η βέβαιο ότι θα είναι αρνητικό για την τοπική οικονομία, θα είναι αρνητικό για τον τουρισμό. Ένας ιδιώτης στο αεροδρόμιο το μόνο που μπορεί να προσφέρει αυτή τη στιγμή είναι να βάλει τέλη τα οποία είναι μηδενικά. Επί 3-4 χρόνια είναι μηδενικά τα τέλη και γι' αυτό έχουμε αυτή την προσέλευση του κόσμου. Και τις εταιρείες low cost. Ναι. Ο ιδιώτης λοιπόν, όπως πολύ σωστά επισήμανε και ο συνάδελφος ο Καστανάγκης σε συζητήσεις που είχαμε, και με 30% μείον την κίνηση θα είναι κερδοφόρος. Δεν τον ενδιαφέρει.
με τα τέλη που θα βάλει, αυτός θα καλύψει τη διαφορά και θα παίρνει τα ίδια λεφτά πάλι. Αλλά η κίνηση του αεροδρομίου θα λιγοστέψει. Αυτό είναι πλέον βέβαιο ότι είπα ο Βενιζέλος. Μα αυτοί που μας κυβερνάνε μάλλον δεν βλέπουν ή δεν θέλουν να δούνε. Το παράδειγμα του Βενιζέλου έπρεπε να τους γίνει μάθημα. Κι όμως επιμένουν εκεί γιατί έχουν δεσμεύσεις είτε με την Τρόικα, είτε με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε και προσωπικές, αν θέλετε, με ιδιώτες. Θα το δώσουμε το αεροδρόμιο των Χανιών σε ιδιώτη. Αυτό που ψάχνατε προηγουμένως, θα κάνω ένα απλό ερώτημα. Αν αύριο το αεροδρόμιο των Χανιών δινόταν σε οποιοδήποτε επιχειρηματία με 15 εκατομμύρια το χρόνο να δίνει στο κράτος, θα μιλούσαμε τώρα γιατί το δίνεται? Όχι, θα λέγαμε καλά έκανε και το έδωσε. Αφού βγάζει 10 και δίνει 15 ο ιδιώτης, καλά έκανε και το έδωσε. Ποιος ιδιώτης θα μπει μέσα 5 εκατομμύρια το χρόνο? Μα άλλο. Εγώ θα πάω στο άλλο. Γι' αυτό το πετάξανε μέσα, το πακετοποιήσανε. Και δεν το βγάλανε από μόνο του. Από μόνο του λοιπόν θα φαινόταν καθαρά το χαρίζανε. Γιατί θα το χαρίσουνε. Στο τέλος θα δείτε ότι θα χαριστεί το αεροδρόμιο με βάση τα δεδομένα που έχει. Άρα σημαίνει ότι κάποιο παιχνίδι παίζεται για να δοθεί σε ένα όμιλο, δεν ξέρω σε ποια εταιρεία θα το πάρει, μαζί με το πακέτο των υπολείπων αεροδρομίων, τα οποία είναι με μείον έσοδα. Πιστεύω ότι η κίνηση αυτή που γίνεται έχει αργήσει πάρα πολύ. Έπρεπε να έχει γίνει εδώ και χρόνια που το συζητάμε. Ποτέ δεν είναι αργά. Από εδώ λοιπόν και από την εκπομπή σας πάλι θα πω, γιατί ήταν πρόσφατη η εξέλιξη αυτή, ότι θα είναι παρούσα και η Ομοσπονδία την Πέμπτη. Το Προεδρείο της Ομοσπονδίας θα είναι στο αεροδρόμιο, θα είναι στη διάθεση των φορέων να ενημερώσει για οτιδήποτε χρειαστεί και να δείξουμε, γιατί δεν γίνεται σε κανένα άλλο αεροδρόμιο, μόνο εδώ γίνεται αυτό. Στη Θεσσαλονίκη δεν έγινε τίποτα. Πήγανε, επισκεφτήκανε, πιάνε το καφεδάκι τους, είδαν ότι θέλανε, πήραν ό,τι θέλανε και φύγανε. Εδώ λοιπόν θα φανεί ότι υπάρχει αντίδραση και είναι σημαντικό να το δείξουμε ότι από την Κρήτη θα ξεκινήσει πάλι κάποια αντίδραση για την ιδιωτικοποίηση των αεροδρομίων. Και βέβαια πρέπει να τονίσουμε ότι σήμερα παράλληλα ο κ. Χρυσοχοΐδης, ο οποίος είναι ένας εκ των αρμοδίων υπουργών, έκανε και συστάσεις και προς την ΗΠΑ και προς τους συνδικαλιστές της ΟΣΥΠΑ να φερθούν απολύτως τυπικά στους υποψηφίους επενδυτές. Το ζητούμενο εμείς να φερόμαστε τυπικά στους όποιους επενδυτές, αρκεί, να το πω λαϊκά, να έχει και γούστο αυτό. Δηλαδή, με την έννοια, αν ερχόταν κάποιοι όντως μεγαλοεπενδυτές, οι οποίοι θα σας έλεγαν, το ξέρετε κάτι παιδιά, εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Πόσο βγάζετε φέτος, 10, σας δίνουμε 20. Θα δουλέψετε κι εσείς εμάς, θα παραμείνετε της εργασίας, τέλος πάντων το συζητήσουμε. Αλλά έτσι όπως το μεταφέρετε εσείς, δείχνει ότι το πράγμα πέραν του κολλήματος του νομικού που μπορεί να έχει και της εν τέλει ζημίας του ελληνικού κράτους, αν χρειαστεί να καταπατηθεί η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία και προφανώς να πληρώσουμε και τα πρόστιμα. Κάτι που υπενθυμίζω με τους Χιτά το κάναμε και με τους μυθότοπους χρόνια. Έτσι. Δηλαδή, εμείς ξέρουμε και πληρώνουμε και τα πρόστιμά μας. Αλλά λοιπόν, δεν θα αποβεί, μάλλον θα αποβεί μοιραίο και για αυτό που θεωρητικά και πρακτικά δείχνει ότι είναι, τουλάχιστον για την Κρήτη, και αν μιλάμε για τα Χανιά, μία εκ των ελαχίστων κινητήριων μοχλών για ανάπτυξη του τόπου. Κύριε Καστανάκη, δηλαδή, αν χάσουμε αυτά που έχουμε, τον τουρισμό εννοώ, έχουμε μεγάλο θέμα. Έχει μια μεγάλη διαφορά το αεροδρόμιο Χανίων του Ηρακλείου. Ναι, μεν είμαστε στο 1 τρίτο της κίνησης, αλλά εμάς έχει δυναμική. Είναι πολύ πιο σύνθετο το θέμα. Δηλαδή, το Ηράκλειο είναι σχεδόν κορεσμένη η Ανατολική Κρήτη. Δεν έχει λίγες καινούργιες μονάδες ξενοδοχειακές. Εμάς εδώ η περιοχή έχει πολύ μεγάλο κομμάτι που δεν είναι αναπτυγμένο σε αυτή τη βάση. Είχε εξαιρεθεί η Κρήτη κάποτε από την επιδότηση στις ξενοδοχειακές κλίνες ως κορεσμένη. Είχαν προλάβει όμως η Ανατολική Κρήτη που είχε καλό αεροδρόμιο τότε και εμείς ήταν ακόμα στην αρχή το δικό μας και χτίσανε ξενοδοχεία μεγάλα. Αυτή η κίνηση τα τελευταία 5-6 χρόνια γίνεται και εδώ. Το βλέπετε σε μεγάλα ξενοδοχεία. Αυτή όμως υπάρχει μια αλυσίδα. Δηλαδή, αν το αεροδρόμιο δεν μπορεί να τα αντέξει, ένα ξενοδοχείο με 2.000 κλινών θέλει 10 πτήσεις τη βδομάδα για να γεμίσει. Αν το αεροδρόμιο δεν μπορεί να τις πάρει, δεν θα το χτίσει ο άλλος. Και το αντίστροφο. Αυτό το τραβάει το άλλο. Εμείς δουλεύουμε αυτή τη στιγμή με 2.120.000 επιβάτες και είναι σχεδιασμένο για ένα 300. Ήθελα να σας πω γιατί δεν υπάρχουν αντιδράσεις στα Χανιά. Εγώ είχα και ένα άλλο κομμάτι. Το είδα πάλι οπτική από φίλους μου δηλαδή, που μου λέγανε μα το αεροδρόμιο, ξέρεις, οι πόρτες δεν δουλεύουν, ο κλιματισμός δεν είναι καλός, οι τουαλέτες, ξέρω εγώ, μπορεί να είναι πάντα καθαρές. Ναι, να δουλεύουμε με πολλαπλάσια κίνηση από ό,τι αντέχει το αεροδρόμιο. Δηλαδή, είναι φυσικό να μην προλαβαίνουμε. Απ' την άλλη, υπάρχει μια πολιτική, κεντρική πολιτική και από την υπηρεσία δικιά μας και από την κεντρική κυβέρνηση, που παίρνει τα έσοδα του αεροδρομίου και
και το κέρδος που θα βγάλουμε και δεν μας επιστρέφει τίποτα. Δηλαδή, πέρυσι σε εποχή ρεκόρ πήραμε 300.000 όλους και όλους για συντήρηση του κτηρίου. Και έχουν τελειώσει και δεν έχουμε στόκ. Πρέπει να παραγγείλουμε, να μπει σε κάποιο πρόγραμμα, σε κάποια προμήθεια κτλ. Χαλάει μια γωνιακή ταινία, ακόμα παλεύουμε τώρα μια γωνιακή ταινία, γιατί δεν μπορούμε να στοκάρουμε ένα πλήρη μηχανισμό. Χαλάει ένα κλιματιστικό, θέλει 3.000 το ανταλλακτικό, δεν μας το εγκρίνουν, αργούν να το εγκρίνουν. Ενδιάμεσα ο κόσμος που υποφέρει λέει: κακοί δημόσιοι υπάλληλοι δεν δουλεύουν. Υπάρχει μια απαξίωση σε αυτό το επίπεδο δηλαδή. Άλλοι μου λέγανε για τον γιατρό, που είναι άλλες υπηρεσίες, δεν είναι δικιά μας το θέμα. Δεν έχει γιατρό, ξέρω τι το θέλουμε το αεροδρόμιο που δεν είναι καλό. Απ' την άλλη, επειδή αυτά τα προβλήματα ήταν μεγάλα και δομικά, τα επισημάναμε και θα λυθούν με την επέκταση του κτηρίου. Θα ανακουφιστεί με κίνηση, θα πάρουμε και έχει μια αύξηση ακόμα. Και η περιοχή τραβάει. Όμως θα τραβήξει κι άλλο. Πάνω σε αυτό που είπατε. Είναι μεγάλη διαφορά από το αεροδρόμιο του Ηρακλείου που είναι κορεσμένο και είναι μεγαλύτερο. Και πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα συγκλίνουν τα δύο αεροδρόμια. Σε ορίζοντα 20 ετίες θα συγκλίνουμε. Να συμφωνήσω απλά, θα πει το άλλο, ο οποίος είναι υπέρμαχος της ιδιωτικοποίησης. Σου λέει, από τη στιγμή που εντάξει, εσύ τα κάνεις όλα αυτά, δουλεύεις υπερόριες, υπερβάλλεις σε αυτόν, έχεις καταφέρει και εξυπηρετείς διπλάσιο σχεδόν κόσμο από αυτόν που θεωρητικά ήταν η πληρότητα του 100% του αεροδρομίου. Βγάζεις χρήματα, αλλά ουσιαστικά δεν μπορείς να φτιάξεις με τα χρήματα αυτά μια λάμπα. Ναι, γι' αυτό λέγαμε ότι δεν είμαστε αντίθετοι σε μια αλλαγή του καθεστώτος, σε να γίνει πιο φιλελεύθερο κάπως, να μην είναι τόσο ασφικτικό από το δημοσιολογιστικό, να γίνει μια μορφή που να είναι όμως δημοσίου συμφέροντος. Γιατί κοιτάξτε, τα χρήματα μπορείς να τα βγάλεις με πολλούς τρόπους. Και αυτό συμβαίνει και σε άλλους τομείς της αγοράς. Δηλαδή, αν έχεις, θα πω ένα πολύ απλοϊκό παράδειγμα, αν έχεις ένα μαγαζί και πουλάει μπλούζες. Μπορείς να πουλήσεις 10 μπλούζες με 100 ευρώ και 100 μπλούζες με 10 ευρώ. Τι θα διαλέξεις να κάνεις? Τις 10 μπλούζες με 100. Να μην έχεις φασαρία, να μην έχεις ελλείψεις κτλ. Κόσμο. Περίπου αυτό το μοντέλο πιστεύω ότι ακολουθεί ο Βενιζέλος. Μπορεί και να διώχνει η γνώση του κίνηση, επιμένοντας στα υψηλά τέλη, έτσι ώστε να έχει μικρότερη φόρτιση στις εγκαταστάσεις, καθαρότερες τουαλέτες, ούτε ωραίες ούτε τίποτα, λιγότερα security, λιγότερα κόστη. Και εδώ θα μπορούσε αντίστοιχα ένας ιδιώτης, ας πούμε, να κάνει μια μικροεπένδυση σε κάποια συστήματα του αεροδρομίου, ώστε να μπορεί να δικαιολογήσει επιβολή τέλους επιβάτη, όπως έχει ο Βενιζέλος στα 19 ευρώ, να επιβάτη τέλος χρήσης κεντρικών υποδομών. Και αν του βάλει ένα 20 ανά εξερχόμενο επιβάτη, ας πούμε ότι η πρώτη επίπτωση είναι να πέσει 10% η κίνηση, θα βγάλει, τώρα βγάζουμε 10, θα βγάλουμε 9 και 20 επί 900.000 που θα έχουν μείνει αναχωρούντες, άλλα 18, 27 εκατομμύρια ευρώ από τα 10. Και θα έχει πέσει η κίνηση 10%. Με αυτό είναι τεράστια επίπτωση στην περιοχή. Μα δεν αντέχει η περιοχή. Δηλαδή, μια εταιρεία όπως είναι οι Καναδοί που έχουν τώρα αυτό το Βενιζέλο, αυτή τη στιγμή έχουν ένα καναδικό φαντ, το οποίο είναι πολύ συμπαθές γιατί εκπροσωπεί συνταξιούχους. Αλλά το κίνητρο που έχει και ο στόχος είναι να βγάλει χρήματα για να τα δώσει μερίσματα στους φουκαρούς συνταξιούχους Καναδούς. Δεν τον ενδιαφέρει αν αυτό το βγάλει με 100 επιβάτες, με 1000 επιβάτες, με 2 εκατομμύρια επιβάτες. Ναι, γιατί αν είναι δημόσιο όμως εδώ, αν η περιοχή δηλαδή μετέχει στο αεροδρόμιο, όπως γίνεται στα περισσότερα ευρωπαϊκά αεροδρόμια, το επικρατών μοντέλο στην Ευρώπη είναι αυτό. Δημόσιο αεροδρόμιο, πολυμετοχικότητα με δήμους, με περιφέρειες, με ξενοδόχους, με αεροπορικές εταιρείες μέσα, όλοι αυτοί μαζί. Όχι ένας επενδυτής, ξερός επενδυτής, ας πούμε, όπως επενδύει, ξέρω εγώ, σε μια εταιρεία holding, ας πούμε, ή κάτι άλλο. Αν δεν είναι έτσι, ανά πάσα στιγμή κιόλας επιδιώκει απλώς λογιστικό κέρδος. Αυτή δεν μπορεί να φύγει σε 5 χρόνια να δει ότι έχει φτάσει σε ένα σημείο, ας πούμε, κερδοφορίας που έχει βάλει ένα στόχο και το εγκαταλείπει και φεύγει. Έχει και στοιχεία τέτοια αυτή η επένδυση. Δηλαδή, στοιχεία ευκαιρικότητας. Δεν είναι σταθερή. Έρχεται ένας, όπως έγινε στο Βενιζέλο, έχει αλλάξει 3 ιδιοκτήτες αυτή τη στιγμή το μετοχικό πακέτο. Ναι. Εγώ εκεί και θέλω να ρωτήσω και τους δυο σας. Θα πρέπει, έχω την εντύπωση να καταλάβει και ο πολύς ο κόσμος, όπως επαναλαμβάνω και η ταγή αυτή του τόπου, ότι το αεροδρόμιο δεν είναι ένα μαγαζί το οποίο θα μπει κόσμος μέσα, θα ψωνίσει και θα φύγει. Το αεροδρόμιο είναι το πρώτο κομμάτι μιας αλυσίδας η οποία θα ακολουθήσει από τη μετάβαση στην πόλη, από τα εστιατόρια, τα ξενοδοχεία, τις παραλίες, τα beach bar και δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι, και θα κλείσει ο κύκλος αυτός για να ανοίξει πάλι ο επόμενος. Το ζητούμενο είναι, το έχουμε καταλάβει αυτό? Δηλαδή το λέμε, το ευαγγελιζόμεθα, λέμε συνέχεια ότι θα πρέπει να κάνουμε, να αναπτυχθούμε ο τουρισμός κτλ. Κύριε Ερμουτάκη, εσείς έχετε την αίσθηση με αυτούς που συζητάτε ότι έχουν καταλάβει τον επικείμενο κίνδυνο σε περίπτωση που γίνει ιδιωτικοποίηση τέτοιας μορφής που λέει ο κ. Καστανάκης? Τουλάχιστον τις τελευταίες μέρες διαπιστώνω με ευχαρίστηση ότι το έχουν καταλάβει. Δηλαδή, παράδειγμα, η εταιρεία low cost, η Ryanair, όταν έδωσε την συνέντευξη τύπου, ερωτήθηκε από δημοσιογράφο τι θα κάνετε σε περίπτωση ιδιωτικοποίησης του αεροδρομίου. Η απάντηση του εκπροσώπου ήταν ότι έχω άριστες σχέσεις με την υπηρεσία που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο αεροδρόμιο, τις υπηρεσίες, και δεν βλέπω το λόγο να αλλάξει. Επέμεινε ο δημοσιογράφος και του λέει αλλάζει και βάζει τέλη.
τότε θα αλλάξουμε και εμείς. Αυτή ήταν η απάντηση του εκπροσώπου. Η αλλαγή λοιπόν αυτή αυτομάτως σε παραπέμπει. Ή τα παίρνει, τα μαζεύει και φεύγει, ή βάζει τέλη τα οποία τα μετακυλεί στο ειστήριο. Ναι. Αυτομάτως λοιπόν αυτό που ακούτε τώρα σε όλες τις παρέες, ότι πήγα στη Θεσσαλονίκη με 30 ευρώ ή στην Ιταλία με 18 ευρώ, αυτό θα εξαφανιστεί. Θα μειωθεί η κίνηση λοιπόν που φέρνει η εταιρεία χαμηλού κόστους και οι charter pieces, επειδή είναι πακέτα μιας εβδομάδας, είναι φτηνές. Αν τους βάλεις τέλη, θα αναγκαστεί να το μετακυλήσει στο πακέτο μέσα. Θα μειωθεί η κίνηση. Το έχουν καταλάβει. Γι' αυτό είδατε και την Ένωση Ξενοδόχων, επειδή το έπιασε πάρα πολύ καλά. Η ανακοίνωση είναι πολύ καυστική και αποκλείει, ούτε καν θέλει να ακούσει για το θέμα της ιδιωτικοποίησης. Θεωρεί ότι είναι έγκλημα. Το ίδιο το θεωρούμε και εμείς. Κύριε Καστανάκη, εσείς σαν ΟΣΥΠΑ, σαν Ομοσπονδία, έχετε κάνει πρόταση προς τα Υπουργεία, τα συναρμόδια, ότι παιδιά εμείς, αυτό που είπατε πριν από λίγο, έχουμε άποψη και θέλουμε να φιλελευθερωποιηθεί το καθεστώς. Ανοίξτε ας πούμε τη δυνατότητα, είτε οι περιφέρειες, είτε κάποιοι αυτά έχουν γίνει ντόπιοι. Πολλές φορές έχουν γίνει και σε διάφορες φάσεις και έχουν οριμάσει και διαφορετικά δεν είναι σταθερά. Έχουμε κάνει και προτάσεις που έχουν οριμάσει κατά καιρούς και έχουν βελτιωθεί. Εμείς ακόμα και τώρα με το κρατικό αεροδρόμιο και 100% κρατικό να ήταν, αν είχαμε μια αυτονομία οικονομική, μια αυτοτέλεια, θα κάναμε θαύματα, απίστευτα πράγματα. Δυστυχώς δεν έχουμε ούτε αυτό. Δηλαδή, υπάρχουν αυτό το μοντέλο τη οικονομική αυτοτέλεια το έχει η Ισπανία. Είναι κρατικά τα αεροδρόμια, αλλά του δίνει μια δυνατότητα στα αεροδρόμια να γυρίσουν πόρους. Εμείς δεν μας αφήνει. Το δημόσιο λογιστικό, θεωρώντας μας όλους απριόρι, ας πούμε, ενδυνάμει κακοδιαχειριστές, μας βάζει περιορισμούς που δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Αυτό οδηγεί στην απαξίωση του αεροδρομίου και στον κόσμο να λέει να γίνει ιδιωτικό, ξέρω εγώ. Και εντάξει. Υπάρχει ένα θέμα μεγάλο εκεί. Η Ομοσπονδία έχει προτείνει πολλές φορές μοντέλα. Τα τελευταία συνέδρια διαμορφώσαν την τελική θέση, ας πούμε, ότι θα μπορούσαμε να συνυπάρξουμε με ένα δημοσίου ενδιαφέροντος πολυμετοχικό σχήμα, το οποίο θα έχει και ιδιωτικά κεφάλαια μέσα, αλλά θα παραμένει η πλειοψηφία ή το management θα μένει να έχει δημόσιο χαρακτήρα, κυρίως περιφερειακό. Ώστε να μην είναι πρωτεύον το κέρδος του αριθμητικό ή να εξισορροπείται με την επιβατική κίνηση. Δηλαδή να μην είναι αυτό ο σκοπός το κέρδος. Ναι. Σαν μια εταιρεία, ας πούμε, ξέρω, που πουλάει ένα οποιοδήποτε είδος ή κάτι άλλο. Αν συνέβαινε αυτό που λέει ο συνάδελφος και τη διαχείριση του αεροδρομίου την είχε το ίδιο το αεροδρόμιο, η επέκταση που γίνεται αυτή τη στιγμή θα είχε γίνει από τα ίδια τα έσοδα του αεροδρομίου. Σε 6 χρόνια θα είχαμε λοιπόν τα 60 εκατομμύρια που έχει δώσει η εταιρεία που έχει αναλάβει την επέκταση και θα είχε γίνει. Απλά πράγματα. Ο κόσμος δεν γνωρίζει ότι τα έσοδα του αεροδρομίου καλύπτουν τρύπες του προϋπολογισμού και όταν ακούσατε τώρα 300.000 από τα 11 εκατομμύρια που είχαμε πέρυσι, φαντάζεστε ότι και αυτά με πιέσεις. Μέσον βάζει ο αερολιμενάρχης και ας είναι καλά γιατί κινείται πολύ σωστά και έχει και τις διασυνδέσεις και τα πήρε τα 300, αλλιώς θα ήταν πολύ λιγότερα. Αλλά όταν έχεις τόσες ελλείψεις, όταν ζητάς να μπει το Qt που θα αποσυμφορήσει τελείως το check-in και δεν στο βάζουν, νομίζω για 600 χιλιάρικα, 500 χιλιάρικα, καταλαβαίνετε, εκεί δεν φταίει ο υπάλληλος, δεν φταίει ο δημόσιος υπάλληλος. Φταίει καταρχήν το κράτος σαν κράτος και πολύ περισσότερο αυτοί που μας κυβερνάνε. Η λογική του φταίει. Που δεν υπάρχει. Αυτή είναι η όλη ιστορία. Δηλαδή, μα υπάρχει λογική. Η αμυντική λογική αυτή της κακοδιαχείρισης και της μη κατασπατάλησης του δημοσίου χρήματος καταλήγει να σε έχει σε μια ασφικτική κατάσταση, δεν μπορείς να κινηθείς. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Είχαμε ζητήσει κάποια εποχή, άτυπα, δεν προχώρησε τελικά, 1% των εσόδων των αεροπορικών του αεροδρομίου να παραμένει στο αεροδρόμιο. Το 1% φανταστείτε τώρα, που μας έφτανε. Να παραμένει στο αεροδρόμιο και να αποδίδεται με λογαριασμό τέλος του χρόνου τι έγινε αυτό το 1%, για να μπορούσαμε να κάνουμε 5 στοιχειώδη πράγματα. Χαλάει, ας πούμε, το αυτοκίνητο, το follow me είναι παλιό. Πόσο να κοστίζει να follow me, 10.000 δεν τα έχουμε. Πρέπει να πάμε σε πενταετή προγραμματισμό, σε προμήθειες γενικές του κεντρικού κράτους για να πάρουμε και εμείς ό,τι μας αναλογεί στα 5 χρόνια. Και αν και εφόσον εγκριθεί, έτσι. Και αν εγκριθεί, όχι, θα πρέπει να γίνει μαζική προμήθεια που εμείς όταν θα γίνει αυτό μπορεί να μην το έχουμε ανάγκη, να έχει χαλάσει, ξέρω εγώ, να μην είναι εκείνη τη στιγμή. Σας λέω ένα παράδειγμα δηλαδή. Αυτή η πολύπλοκη γραφειοκρατία του δημοσίου που έχει γίνει, ας πούμε, σαν ασφαλιστική δικλείδα για να μπορέσει το δημόσιο να αποφύγει, κακοδιαχειρήσει και όλα αυτά, στα αεροδρόμια που είναι δυναμικοί οργανισμοί και έχουν καθημερινές ανάγκες και πολύπλοκες, δεν μπορούν να εφαρμοστούν. Και μας δημιουργεί αυτό το θέμα και δημιουργεί και την απαξίωση αυτή που μας λέει ο κόσμος, να ξέρετε, δεν δουλεύετε. Ξέρω γιατί ο κλιματισμός δεν δουλεύει. Ο κλιματισμός για να φτιάξει το ανταλλακτικό δεν μας το έχουν εγκρίνει. Άντε, εξήγησε τώρα τι να κάνουμε. Ξέρετε, κύριε Καστανάκη, κύριε Μουτάκη, νομίζω ότι η λογική αυτού του κράτους, επειδή δεν έχει ελέγχους, επειδή δεν έχει τη δυνατότητα να ελέγξει, επειδή δεν έχει μάθει τόσα χρόνια να λειτουργεί σοβαρά,
είναι όπως και το πετρέλαιο θέρμανσης. Το αυξήσανε 50 λεπτά πάνω. Γιατί λέει θα πατάξει το λαθρεμπόριο καυσίμων. Αυτό είναι καλό παράδειγμα για την κερδοφορία. Δηλαδή, αν υπάρχει ένα κάτω κατόφλι που να μην πέσει και ζήτηση παρακάτω, που θα κάποιο αναγκαστεί να το πάρει, θα το πάρει σε ιδιαίτερη τιμή και θα κερδοφορεί. Αυτό κάνει ο Βενιζέλος. Θα αναγκαστεί κάποιο οπωσδήποτε. Από την Αλεξανδρούπολη πώς θα πάει στην Αθήνα. Από την Κέρκυρα πώς θα πάει στην Αθήνα. Θα αναγκαστεί να ταξιδέψει και να πληρώσει τα τέλη. Εκεί βασίζονται ότι κάποιο αναγκαστικά θα ταξιδέψει. Σε εμάς δεν είναι έτσι, δεν είναι μητροπολιτικό αεροδρόμιο. Η κίνηση μπορεί να φύγει. Οι Σκανδιναβοί, ξέρετε, έχουν μια συμπεριφορά που πάνε όλοι μαζί. Αν κάποιοι αρχίσουν και φεύγουν, θα ανακαλύψουν άλλους προορισμούς και θα φύγουν όλοι μαζί. Όπως ήρθαν όλοι μαζί εδώ, θα φύγουν και όλοι μαζί. Το σύστημα είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Η ισορροπία του είναι η ισορροπία του τρόμου. Και αν πειράξει κάτι, μπορεί να πειραχτεί όλο το σύστημα και να την αφήσει στον αέρα. Κάποια στιγμή είχα αρθρογραφήσει και είχα γράψει μια άποψη για το αεροδρόμιο, τα αεροδρόμια της Κρήτης γενικότερα και είχα πιάσει και το αεροδρόμιο του Ηρακλείου. Υπάρχει ένα θέμα. Εγώ θεωρώ ότι δεν θα γίνει ποτέ, ας πούμε, το νέο αεροδρόμιο στο Καστέλι. Είναι τεράστιο το κόστος του. Υπάρχει αδυναμία χρηματοδότησης, η σκοπιμότητα είναι αμφίβολη. Οι παράγοντες του Ηρακλείου θέλουν να παραμείνει κάτω. Όλοι οι δηλώσεις και του Δημάρχου και των τοπικών παραγόντων και της Aegean που το χρησιμοποιεί κατά κόρον αυτό το αεροδρόμιο πλέον. Δεν δίνουν αέρα στο άλλο αεροδρόμιο. Λένε καλά, είμαστε και εδώ. Έχει φύγει και η μονάδα τώρα, έχει αδειάσει χώρους πολύ. Η μονάδα η Σμηναρχία που ήταν εκεί, 126. Και ίσως κάνουμε μια επέκταση να το φτιάξουμε. Αλλά αυτοί έχουν μείνει μόνοι τους και θα το φτιάξουν μόνοι τους και θα το διαχειρίζονται μόνοι τους. Με ένα σχήμα που πιστεύω θα είναι αυτό. Τότε λοιπόν τους είχα γράψει ότι τα φαραωνικά έργα αυτά που σχεδιάζουν στην Κρήτη δεν φέρνουν τουρισμό. Δηλαδή, αν κάνεις το αεροδρόμιο τεράστιο και χρυσό, θα σου φέρει τουρισμό. Αν δεν έχεις βιολογικούς, αν δεν έχεις δρόμους, αν δεν έχεις γιατρούς, αν δεν έχεις. Δηλαδή, πάει όλος, κόβει το χέρι του και δεν ξέρει που να πάει και πεθαίνει, ας πούμε, παθαίνει γάγκρανα. Ή δεν πάει καθόλου στα νόητα της Κρήτης που είμαι εγώ, που είμαι και δημοτικός σύμβουλος, δεν πατάει η οικογένεια γιατί δεν υπάρχει γιατρός. Και δρόμος. Και δρόμος και γιατρός όμως. Αν σου πάθει το παιδάκι κάτι, μια δηλητηρία σου λέω, μια αλλεργία, τι θα κάνει. Άρα ο προορισμός πρέπει να βελτιωθεί. Πρώτα ο προορισμός και μετά τα υπόλοιπα. Και τα αεροδρόμια ακολουθούν και πάντα τα αεροδρόμια είναι ένα βήμα μπροστά. Αλλά έχουμε χαλάσει το μοντέλο λίγο. Δηλαδή, βλέπουμε ότι θα πάνε προθύστερα να φτιάξουν το αεροδρόμιο τεράστιο, ακριβό, και μετά να δούμε ότι αυτό θα φέρει τουρισμό. Μα δεν θα φέρει. Και το βλέπουμε και στο Ηράκλειο. Είναι ένα αεροδρόμιο εκεί πάνω, θα έχει λιώδια, θα έχει τέλη πολλά, θα είναι μακριά από τη θάλασσα, θα χάσει η κρουαζιέρα που έχει τη σύνδεση. Και το βλέπουμε τώρα και δεν το θέλουν. Γι' αυτό λέω ότι είναι παράδειγμα προς μίμηση οι συντοπίτες μας εκεί. Το πετύχανε έστω και με αυτόν τον τρόπο, μείναν εκτός. Είναι πάρα πολύ δυναμικοί. Εγώ τους ζηλεύω σε ορισμένες φάσεις, δηλαδή στη διεκδικητικότητά τους. Και πιστεύω ότι κάνανε πάρα πολύ καλά. Και το θέμα είναι να ακολουθήσουμε και εμείς και να απαιτήσουμε και εμείς ίση μεταχείριση έστω και σε αυτό το επίπεδο. Ναι. Δηλαδή, εμείς ιδιωτικό, με ανεξέλεγκτη τιμολόγηση, γιατί θα βγαίνει μέσα σε ένα πακέτο 7 αεροδρομίων, δεν θα είναι εδώ τοπική διοίκηση. Είναι και αυτό το θέμα. Θα είναι των 7 αεροδρομίων μαζί. Ένα σχήμα κάπου. Και αυτή θα είναι δημόσιο και η Σιτία που αναπτύσσεται και φέτος είναι πολύ ωραίο μέρος και πολύ ωραίο αεροδρόμιο η Σιτία. Φέτος είναι δημοτικό και φέτος θα παραδοθεί το κτίριο το καινούριο. Που είναι το μισό από το δικό μας αυτό το υφιστάμενο τώρα. Είναι πολύ καλό αεροδρόμιο, έχει μεγάλη δυναμική περιοχή εκεί για ανάπτυξη. Θα έχουμε 3 μοντέλα σε ένα νησί. Μάλιστα. Είναι λίγο περίεργο και επιχειρηματικά είναι περίεργο. Λοιπόν, κλείνοντας, κύριε Μωτάκη, υπενθυμίστε, Πέμπτη, 10 παρατέταρτο. 10:30 στο Ναρολιμένα. Από 10 παρατέταρτο λεωφορείο. Να υποδεχτούμε σε εισαγωγικά τους το πρώτο γκρουπ που θα έρθει, την πρώτη ενδιαφερόμενη εταιρεία για να αγοράσει το αεροδρόμιο. Ειρηνικά, όπως είπαμε, δεν θα γίνει κανένα επεισόδιο, το διασφαλίζουμε αυτό. Θέλουμε όμως συμμετοχή. Δηλαδή, δεν ξέρω. Ίσα-ίσα πρέπει να τους φιλέψουμε και τους άλλους. Λέω, δεν θα μπούμε, ας πούμε, να τους αποκλείσουμε, να μην ανέβουν ή να μην. Δεν θα κάνουμε τέτοια. Θα είναι σαν σε επίπεδο διαμαρτυρίας για την γενική κυβερνητική πολιτική. Της ιδιωτικοποίησης των αεροδρομίων. Είμαστε εναντίον και εκεί θέλουμε όλους τους φορείς και δεν μιλάμε μόνο για τους νυν δημάρχους, μιλάμε και για τους υποψήφιους δημάρχους. Δεν μιλάμε για τον αντιπεριφερειάρχη και για τους υποψήφιους αντιπεριφερειάρχες. Όλοι θα πρέπει να είναι στο αεροδρόμιο. Να δείξουμε ότι η ιδιωτικοποίηση του Δασκαλογιάννη δεν θα γίνει. Είμαστε διατεθειμένοι να το μπλοκάρουμε με όσους τρόπους μπορούμε. Και επιτέλους, θα το πω άλλη μια φορά, θέλουμε και τους βουλευτές μαζί μας. Γιατί αυτοί μέσω του κοινοβουλίου μπορούν να αλλάξουν μια κατάσταση. Η οποία για μένα έπρεπε ήδη να έχει αλλάξει, ό,τι έγινε στο Ηράκλειο. Δεν είναι αργά όμως, έχουμε χρόνο, αρκεί να κινηθούμε ομαδικά. Κύριε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Και βέβαια, νομίζω ότι εξυπακούεται ότι οποιοδήποτε λογικός άνθρωπος, επί της παρούσης τουλάχιστον και με τις παρούσες συνθήκες, δεν θα ήθελε να δει να ιδιωτικοποιείται κάτι το οποίο ούτε κέρδος θα φέρει τελικά και θα στερήσει και κέρδος
από την υπόλοιπη ζημιά θα κάνει. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε με ένα ακόμα θέμα. Τις λαϊκές αγορές και το μεγάλο πρόβλημα του παραεμπορίου, διότι πλέον η δημοτική αστυνομία δεν υπάρχει. Λοιπόν, επιστρέψαμε ένα ακόμα μεγάλο θέμα, το οποίο είναι άπτετο των λαϊκών αγορών και ουσιαστικά μας φέρνει σε μια νέα πραγματικότητα. Αυτή, κατά πολλούς, χωρίς ιδιαίτερη λογική, διάλυση της δημοτικής αστυνομίας, έδωσε τη δυνατότητα εκ νέου σε πάρα πολλούς εμπόρους εντός εισαγωγικών που πουλάνε την πραμάτια τους, που την αγοράζουν δεν ξέρει κανείς πού, χωρίς φυσικά βιβλία, χωρίς ελέγχους, χωρίς τίποτα, στις παρυφές των λαϊκών αγορών. Και επειδή ο καθής εξημών που πάει και ιδιαίτερα κάποιοι άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας δεν μπορούν να γνωρίζουν ποιοι από τους ανθρώπους έχουν νόμιμα παραστατικά και ποιοι είναι παράνομοι, ψωνίζουν από παντού. Αυτό όμως το παραεμπόριο στερεί τη δυνατότητα στους καθόλου νομίμους παραγωγούς ή πολιτές του εμπορικού τμήματος των λαϊκών αγορών, που πληρώνουν και φόρους, που έχουν ενταχθεί σε όλα τα φορολογικά καθεστώτα που μπορούσαν να ενταχθούν, να συνεχίσουν να δουλεύουν όπως δουλεύουν. Μαζί μας, για να το συζητήσουμε, ο κ. Κώστας Καψομενάκης, πρόεδρος παραγωγών λαϊκών αγορών Χανίων. Καλησπέρα σας. Και ο κ. Σταύρος Μαρτικουλάκης, πρόεδρος του εμπορικού τμήματος. Έτσι. Το λαϊκό, καλησπέρα. Λοιπόν, η ερώτηση κοινή. Τι γίνεται με το παραεμπόριο? Εκεί που υποτίθεται ότι πήγαμε να το εξαλείψουμε και βγαίνανε δημοτικές αστυνομίες και μαζεύανε κόσμους και παράτες και τελειώνει και δεν υπάρχει κτλ. Διαλύθηκε η δημοτική αστυνομία. Τα παιδιά της Ελλάδας δεν μπορούν να κάνουν και αυτή τη δουλειά, γιατί τους έχουν δώσει και 5.000 πράγματα ακόμα να κάνουν και δεν είναι και πάρα πολύ. Τι κάνετε, κύριε Καψομενάκη? Έχει αυξηθεί το παραεμπόριο 100%. Όπως είπατε, και η ελληνική αστυνομία δεν προλαβαίνει. Και έχει γιγαντωθεί το θέμα. Το θέμα όμως είναι το εξής, ότι κατά την άποψη δικιά μας, ναι, μεν η ελληνική αστυνομία μπορεί να έχει έλλειψη προσωπικού κτλ., αλλά ήταν πιο δραστική ως προς το εξής. Ό,τι έκανε και η δημοτική αστυνομία. Προειδοποιούν μια, προειδοποιούν δύο, προειδοποιούν τρεις. Κατάσχεση. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Όταν το θίξει στην τσέπη, τελείωσε. Δηλαδή κάτι μηχανάκια ξυλοκοφτικά που έχει όμως η πόλη. Κάτι το ένα, κάτι το άλλο κτλ. Που όπως είπατε κι εσείς, δεν ξέρουμε τι παραστατικά υπάρχουν και αν υπάρχουν. Αυτό βέβαια ενδιαφέρει και τους υπόλοιπους εμπόρους της πόλης των Χανίων. Δεν ενδιαφέρει και τη λαϊκή αγορά μόνο. Ενδιαφέρει και τους εμπόρους των Χανίων. Σε όλο το επίπεδο. Δηλαδή από χαρτιά, από μηχανάκια, από φυτόρια κτλ. Λοιπόν, μόνο με κατάσχεση, αυτό έχουμε καταλάβει εμείς, γίνει τη δουλειά, πως το έκανε και η δημοτική αστυνομία. Θυμάμαι πολλές φορές, έπαιρνε από κάποιο πολιτή τα πράγματα του, αυτός δεν ξαναρχότανε. Το να τον πας στο τμήμα και να γυρίσει και να κάνει και να δείξει, δεν κάνουμε τίποτα. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Το θέμα είναι ότι πιέζουν και τον κόσμο. Δηλαδή είναι πολύ πιεστικοί στον καταναλωτή. Τον πιάνουν ορισμένες φορές και από τα μανίκια να πάρει το προϊόν οπωσδήποτε. Και όπως είπατε κι εσείς, ακούγεται ότι έρχονται στη λαϊκή και βγαίνει ίσονα στον κόσμο ότι στη λαϊκή γίνεται παραεμπόριο. Αλλά όπως είπατε, είναι στις παρυφές της λαϊκής. Λοιπόν, και για να ξεκαθαρίσω και κάτι, γιατί σήμερα έγινε ένα γεγονός, ήρθε η αστυνομία στον Άγιο Στέφανο εδώ στο κόκκινο μετόχι και έκανε πάλι την ίδια δουλειά και πήρε μαζί στο τμήμα μερικούς πολιτές και με απειλήσανε άμεσα, εμένα προσωπικά, ότι θα τους βρω μπροστά. Εντάξει, δεν πτωούμαστε. Οι πολίτες αυτοί. Ναι. Λοιπόν, οι οποίοι δεν ήταν τη δικιά σας, του δικού σας κλάδου, ήταν όχι από τους παραδεχόμενους. Ναι. Εντάξει, το να απειλούμαστε πολλές φορές. Αλλά δεν φοβάστε, κύριε Καψομενάκη. Ναι, δεν φοβάμαι κιόλας. Το θέμα είναι όμως ότι αρχίζουν και αγριεύουν. Θέλω να τονίσω όμως και το εξής, ότι για να μην φανεί στον κόσμο ότι είμαστε και ρατσιστές. Δεν έχουμε εμείς τίποτα με τους ανθρώπους αυτούς. Δεν είπαμε μυστικό από πού είναι αυτοί. Όχι, γιατί πολλές φορές βγαίνουν και καταναλωτές ακόμα. Μα αφήστε τους, μα έτσι, μα αλλιώς, ανθρώποι κι αυτοί. Είναι άνθρωποι, έχουν προβλήματα. Δεν είμαι εγώ ρατσιστής ή εγώ ή οι συναδέλφοι μου. Αλλά όπως είπατε κι εσείς, να είναι νόμιμα. Δηλαδή να υπάρχουν παραστατικά αυτό. Και να δει η πολιτεία τι θα κάνει με αυτούς. Είτε περιφέρεια λέγεται, είτε δήμος, ή το κράτος, το επίσημο κράτος. Αν υπάρχει, που δεν υπάρχει δηλαδή. Λοιπόν, αυτά έχω να πω εγώ ως προς το θέμα. Κύριε Μαρτικουλάκη, εσείς που έχετε και εσείς μεγαλύτερο πρόβλημα όσον αφορά το θέμα το τι πωλείται. Γιατί ουσιαστικά πωλούνται πράγματα που
που είναι και δικοί σας συνάδελφοι του εμπορικού τμήματος. Προφανώς και δεν τίθεται ζήτημα χρώματος, ούτε φιλετικό, ούτε οτιδήποτε. Άλλωστε, κακά τα ψέματα, η ανέχεια έχει αναγκάσει πάρα πολλούς Έλληνες να κάνουν και δεύτερες και τρίτες δουλειές που πολλές φορές δυστυχώς και αυτές δεν είναι απόλυτα σύνομες. Το ζητούμενο είναι όμως ότι ή θα βάλουμε μία τάξη και θα ξέρουμε ποιος είναι ποιος και τι κάνει, ή θα τα αφήσουμε αλιμπερτό όλο το σύστημα και για περιπεχθήτο. Σώζον αυτό, σωθεί το τέλος πάντων. Εγώ θα πω κάτι άλλο. Ότι εμείς στη λαϊκή αγορά ευτύσαμε αίμα για να βάλουμε νομιμότητα. Έτσι, διότι η λαϊκή αγορά, πιστεύω, θα το πάω αλλιώς το θέμα, πιστεύω ότι είναι ένα από τα μεγαλύτερα εμπορικά κομμάτια της πόλης. Είμαστε ντόπιοι εμπόροι, ντόπιοι παραγωγοί, είμαστε αυτοί που στηρίζουμε την οικονομία αυτού του τόπου. Λοιπόν, για να βάλουμε το θέμα της νομιμότητας, κάναμε σωματεία, ενταχθήκαμε σε ομοσπονδίες. Δεν υπάρχει ούτε ένας που να μην έχει άδεια και να ανοίγει στο χώρο της λαϊκής αγοράς. Στο εμπορικό τμήμα ούτε ένας που να μην έχει ταμιακή, ούτε ένας που να μην έχει βιβλία εσόδων-εξόδων. Τώρα, επειδή οι λαϊκές αγορές, για μένα είναι αβαντάζ αυτό, επισκέπτονται τον πελάτη, δεν επισκέπτεται τον πελάτη στη λαϊκή αγορά, κάναμε και ένα άλλο θέμα. Εκτός την νομιμότητα, που ήταν πολύ σοβαρό για μας, βάλαμε και το πρόβλημα της συμπεριφοράς. Έχει αλλάξει δηλαδή και η συμπεριφορά των πολιτών απέναντι στις γειτονιές και στους πελάτες και στους ανθρώπους που μας φιλοξενούν. Τώρα, με αυτούς τους συγκεκριμένους, επειδή η κρίση λέει... Δηλαδή, εμείς πολλές φορές περιφρουρούμε μόνοι μας στη λαϊκή αγορά. Έχω τύχει και έχω πάει και του λέω μάζεψε τα, φύγε από εδώ πέρα. Μου λέει μια πελάτησα, μα αμαρτία είναι, λέει, τι θα κάνει αυτός. Δεν καταλαβαίνει ότι η πελάτησα αμαρτία είμαι εγώ. Είμαι εγώ που θα μου πάρει εφορία το σπίτι, που δεν θα έχω να πληρώσω το ρεύμα. Είναι αμαρτία που το μαγαζί θα κλείσει. Πολλά χρόνια ανθρώποι φτύσαν αίμα να στήσουν επιχειρήσεις και τώρα θα τις χάσουν. Γιατί δεν αγγίζει μόνο μας αυτό το θέμα. Αγγίζει και τα μαγαζιά. Διότι αυτοί στέκονται παντού. Σε γέφυρες, πουλάνε ό,τι μπορεί να βάλει το μυαλό σας. Δεν είναι μόνο στις παρυφές των λαϊκών αγορών. Είναι παντού. Το ξέρετε πολύ καλά. Άρα μας αγγίζει όλους αυτό το θέμα. Άρα αμαρτία είμαστε εμείς και όχι αυτοί. Να γίνουν νόμιμοι όπως είμαστε και εμείς. Εμείς έχουμε την περασμένη εβδομάδα, ναι, 4 φορές τη βδομάδα είχαμε έλεγχο από τα κελαϊαία. Δεν κόβουμε μια απόδειξη, τα προστήματα τα ξέρετε. Βιβλία εσόδων-εξόδων, τους ελέγχους τους ξέρετε. Και στα 30 μέτρα πιο κάτω πουλάνε ανεξέλεγκτα ο καθένας ό,τι θέλει. Και πρέπει να το δούμε, κύριε Μαρκουλάκη, σε αυτό το κομμάτι ότι εντάξει, να δεχτώ τέλος πάντων ότι κάποια στιγμή όντως ο πελάτης, που είπατε και εσείς, ο πολίτης, μπορεί να το δει και λίγο συγκινησιακά το ζήτημα, να πει φτωχαδάκι είναι. Ναι, μα εμείς είμαστε φτωχαδάκι. Όμως, όχι, θέλω να του και κάτι ακόμα. Εκείνο που δεν γνωρίζει ή που δεν το βάζει κοινό στο μυαλό του είναι ότι αυτό το προϊόν που πουλάει ο συγκεκριμένος μπορεί να είναι ένα ιδιαίτερα επικίνδυνο προϊόν για τον ίδιο να το αγοράσει. Ένα ηλεκτρικό μηχάνημα το οποίο δεν έχει την έγκριση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το ΣΥ, τέλος πάντων, ή ό,τι. Πολύ σοβαρό και αυτό που λέτε. Πιστοποιήσεις μπορεί να έχει, μπορεί να πάει να το βάλει στο σπίτι του και να πάθει ζημιά. Τόσο το παιδί του ή οποιοδήποτε άλλο. Έτσι ακριβώς. Άρα, πέραν της πολύ λογικής αλληλεγγύης που έχουμε όλοι απέναντι σε όλους, θα πρέπει να σκεφτούμε και το προσωπικό μας, την προσωπική μας. Έτσι. Την οικογένειά μας, τα παιδιά μας, ότι μπορούμε να πάθουμε ζημιά. Εσείς, κύριε Καψουμνάκη, πάλι κοινή ερώτηση. Έχετε ενοχλήσει την ελληνική αστυνομία, δηλαδή τους έχετε πει, παιδιά, ελάτε γιατί έχουν πρόβλημα? Πολλές φορές, βέβαια. Έχω και προσωπικά. Στο τμήμα τάξης έχω πάρει πολλές φορές τηλέφωνο. Ανταποκρίνονται όπως μπορούν και αυτοί. Στέλνουν και τα παιδιά της Δίας και τα λοιπά, αλλά αυτό κανονικά ήθελε και να είναι αστυνομικοί ή πεζοί. Ούτως ώστε να μπουν και στη λαϊκή μέσα, γιατί υπάρχουν και μέσα στη λαϊκή χώνονται. Αφού κατεβαίνω εγώ το Σάββατο, παράδειγμα, στη Μήνος και για να δω τι γίνεται, και μόλις με βλέπουν φεύγουν και μόλις γύρω στην πλάτη μου ξαναντούκ πάλι. Τα στενάκια. Λοιπόν, αυτό πρέπει κάποια στιγμή και να γίνει μια πεζή περιπολία από την αστυνομία, που άμα δουν τον αστυνομικό και ειδικά όταν φοράει τη στολή του, εξαφανίζονται. Θα μου πεις, μα βιολί είναι αυτό. Κάτι πρέπει να γίνει όμως. Ας διαθέσει η αστυνομία 1-2 άτομα, ειδικά το Σάββατο,
Δόξα τω Θεώ, τους πολιτικούς τους φυλάνε 10-10 οι αστυνομικοί. Ας στείλουν και στη λαϊκή αγορά κάποιον. Αν είχαμε εδώ συνδικαλιστή της ελληνικής αστυνομίας, θα σας έλεγε το πόσες υπερόρειες δουλεύουν οι άνθρωποι αυτοί να φυλάξουν από αυτούς που είπατε μέχρι τα γήπεδα. Ναι. Για να μην το ξεχνάμε. Μέχρι εσάς, μέχρι τον πολίτη. Στη συγκέντρωση στα μεγάλα χωράφια. Έτσι, ή οτιδήποτε άλλο. Δεν είναι. Και αυτοί πιστέψτε με, επειδή τέλος πάντων δεν έχω καμία ιδιαίτερη σχέση. Δεν κάνουμε οφείλει προς Θεού. Όχι, απλά επειδή το έχω συζητήσει με πολλά παιδιά αστυνομικούς, πραγματικά με ελάχιστο προσωπικό, τουλάχιστον με βάση τη δύναμη που θα τον άχνα. Μας έχουν βοηθήσει. Η αλήθεια, και σήμερα έγινε η αρχή. Εγώ νομίζω ότι χρειάζεται, εγώ προσωπικά θα πω ένα ευχαριστώ και σε εσάς που θίξατε το θέμα και στο Δήμο, αλλά θα πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ σήμερα στην ελληνική αστυνομία. Σήμερα πραγματικά έγινε το πρώτο βήμα. Ήρθανε, ξέρω ότι κατασχέσανε εμπορεύματα, αυτές είναι οι πληροφορίες μου σήμερα. Μια-δύο φορές να γίνει και τέρμα, εγώ λέω. Δεν χρειάζεται πολύ. Πραγματικά η ελληνική αστυνομία, καταλαβαίνω κι εγώ ότι έχουν πέσει όλα πάνω της. Δεν έπρεπε να διαλυθεί η δημοτική αστυνομία, ήταν η ραχοκοκαλιά της κάθε πόλης. Εγώ έτσι το βλέπω και νομίζω ότι έτσι είναι. Έπρεπε τουλάχιστον να κρατήσουν ένα κομμάτι της δημοτικής αστυνομίας, να κάνει τη δουλειά αυτή που πρέπει και αυτή που έκανε. Διότι εμείς ζούμε τη μεσαία τάξη στη λαϊκή αγορά και βλέπουμε προβλήματα πολλά στον κόσμο, έτσι. Ο κόσμος έχει χάσει το γέλιο του. Ήρθε, θα το θυμάμαι, μου έκανε πολύ εντύπωση αυτό το πράγμα. Λαϊκή της Πέμπτης. Κατεβαίνει μια γριούλα και τι λέει? Μου λέει, φοβόμουν να βγω από το σπίτι μου. Είναι σημαντικό αυτό, έτσι, να ακούς μια γυναίκα να σου λέει τέτοια πράγματα. Φταίει και η κεντρική εξουσία. Δεν τα έχουν κάνει τα πράγματα όπως τα έχουν κάνει. Ο κόσμος είναι απελπισμένος. Βλέπω πόλεμο πολύ σύντομα. Ελπίζω να μην επιβεβαιωθείτε, κύριε Μαρκουλάκη, και κανείς πόλεμο δεν εννοώ να πάρουμε τα πιστόλια. Ναι, καλά, καταλαβαίνω. Μια κοινωνική αναταραχή, τέλος πάντων. Το ερώτημα που θέτει τηλεθεατής, και μάλιστα είναι και έμπορος, η ιδιωτική αστυνομία δεν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εσείς για να περιφρουρήσετε τους χώρους σας? Μπορούμε, αλλά να σας πω τι γίνεται. Πρέπει να περάσει από Δημοτικό Συμβούλιο και μετά από το Περιφερειακό Συμβούλιο, που τώρα δεν προβλέπεται από τον νόμο. Ψάξαμε όλους τους νόμους, δυστυχώς. Δεν μπορεί να κόψει πρόστιμο. Ναι, δεν προβλέπεται. Ναι, το μόνο που μπορεί να κάνει είναι τον διώξει, δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο. Ούτε αυτό βασικά δεν μπορεί να κάνει. Ναι. Ούτε αυτό βασικά. Ούτε αυτό βασικά. Εμείς μέχρι τώρα, με τη διάλυση της Δημοτικής Αστυνομίας, εμείς που περιφρουρούμε το χώρο μας. Και σας λέω ότι η λαϊκή αγορά είναι ένα μεγάλο κομμάτι της πόλης, από τα μεγαλύτερα εμπορικά κομμάτια. Εμείς, σαν λαϊκή αγορά, έχουμε κάνει αυτό που πρέπει. Έχουμε βάλει νομιμότητα, έχουμε βάλει καλή συμπεριφορά, έχουμε βάλει τάξη. Αυτό που πρέπει να το κάνουμε εμείς, το κάναμε. Μέχρι τώρα είχαμε τη βοήθεια της Δημοτικής Αστυνομίας. Εντάξει, τώρα αντιμετωπίζουμε πρόβλημα με το παρεμπόριο, που το παρεμπόριο αγγίζει όλους μας, όχι μόνο τη λαϊκή αγορά. Δεν γίνεται μορφή στη λαϊκή αγορά, δεν μπορεί να ρίξουν, διότι εμείς τουλάχιστον τον χώρο της λαϊκής αγοράς τον περιφρουρούμε από μόνοι μας. Κύριε Καψομλάκη, ο κύριος Μαρκουλάκης έχει τονίσει 2-3 φορές ότι εμείς έχουμε όλοι ταμειακές μηχανές, είμαστε απόλυτα νόμιμοι. Στο κομμάτι το δικό σας έχετε όλοι ταμειακές μηχανές? Θυμάστε, το συζητάμε 2 χρόνια. Ναι. Το ξέρει και ο τηλεθεατής, το ξέρει το πρόβλημα. Αυτό είναι παρελλαδικό. Έχουμε ξεκινήσει ήδη και βάζουμε σιγά σιγά βιβλία τα περιβόητα εσόδων-εξόδων. Μπαίνουν και σταδιακά ταμειακές μηχανές. Υπάρχει ακόμα ένα περιθώριο μέχρι τον Μάρτιο, νομίζω. Αν δεν δώσουμε πάλι. Μεθαύριο δηλαδή, τώρα. Ναι, μέχρι τον άλλο μήνα. Το θέμα είναι όμως ότι με τα καινούργια μέτρα που ανακοινώσανε, ειδικά τους παραγωγούς που έρχονται στη λαϊκή αγορά, μας φορολογούν λίγο, να το πω λαϊκά, άτσαλα. Τι θέλω να πω? Μια φορολόγηση από το πρώτο ευρώ, από τα κέρδη στο 26% το πρώτο ευρώ. Θέλω να τονίσω, που το έχω πει πολλές φορές και δεν το έχουν καταλάβει πολύ, ότι ο παραγωγός, ο αγρότης στη λαϊκή αγορά, ό,τι πουλάει και για να το παρασκευάσει, δηλαδή η αγορά λίπασματων, νερά, φυτοφάρμακα, εργατικά κτλ.,
ό,τι ΦΠΑ δίνουμε δεν παίρνουμε πίσω. Εμείς επιστροφή ΦΠΑ στη λαϊκή αγορά. Δεν μπαίνει στο έξοδά σας δηλαδή αυτό. Όχι, δεν παίρνουμε και πίσω επιστροφή ούτε με το παλιό καθεστώς, ούτε με το τωρινό. Μας δικαιολογούν μόνο το πετρέλαιο από το σπίτι προς τη λαϊκή αγορά και την πλαστική τσάντα που βάζουμε τα πράγματα. Τίποτα άλλο δεν μας χορηγεί. Όπως είπα, δεν παίρνουμε επιστροφή ΦΠΑ όπως παίρνουν αν πάω κάποια εμπορεύματα σε κάποιο μαγαζί έξω. Που κάνουν την επιστροφή του που ήταν 11, το πήγαν 6 κτλ. Που σημαίνει με μαθηματική ακρίβεια, αυτό το λένε και οι λογιστές βέβαια, το έχουν παραδεχτεί τώρα που πάμε σιγά σιγά και φτιάζουν τα βιβλία, ότι όταν εγώ εισπράξω, παράδειγμα, 10.000 ευρώ κόψω αποδείξεις το χρόνο, ότι εισπράξα, βγάλω ζήτα 10.000. Πριν κάνω οτιδήποτε καθάριση, τα 4.000 μου τα έχει πάρει το κράτος. Όποιος έχει λίγο γνώση λογιστικής, θα το καταλάβει τι θέλω να πω. Ότι πάμε στην αφάνεια. Από τα καθάριστα, είπα 10.000, συν είναι ψηφισμένο από το 12 επί Παπαδήμου, από την 1η του 15 μας πάνε στο ΤΕΒΕ, μας κάνει κατευθείαν εμπόρους, εμάς που πάμε στη λαϊκή αγορά, και μας βάζει και το φόρο επιτιδέματος 650 ευρώ το χρόνο, που το βάζει στους άλλους αγρότες, δεν ξέρω αν το τραβήξαν αυτό, δηλαδή μας κάνει κατευθείαν εμπόρους. Και λέω εγώ, γιατί να κάθομαι να σκάβω και να βγω στη λαϊκή και δεν τα παρατάω ή να γίνω έμπορας? Φωνάζει η κυβέρνηση από την κρίση μέχρι τώρα, πρωτογενής τομέα, να στηρίξω. Πώς? Να διώξουμε τον αγρότη από τη γη. Γιατί αυτό είναι στην ουσία. Να κλείσει η λαϊκή, να κλείσει το μικρό μαγαζί, να έρθει το lead και το κάθε lead. Ακούσαμε ότι αγοράσαν οικόπεδα εκεί στη Μακεδονία κάπου εκεί για να κάνουν εργοστάσια μεταφοράς προϊόντων. Λοιπόν, θα τα αγοράζουμε όλα, θα γίνουμε κι εμείς εμπόροι και καλά κρασιά. Και το πρωτογενή τομέα και να εξαφανιστεί η παραγωγή η ντόπια, να αφανιστούν τα υπόλοιπα κόσμο να φύγει από τα χωριά, να πάει και η κτηνοτροφία στο καλό, να γίνουμε, με συγχωρείτε πάρα πολύ, γκαρσόνια των Γερμανών. Γιατί εκεί πάει η δουλειά, με μαθηματική ακρίβεια. Λοιπόν, αν δεν ξεσηκωθούμε, εμείς οι αγρότες που έχουμε και τη δύναμη, και πιστεύω ότι τουρισμός και αγροτική εκμετάλλευση ταυτίζονται ως συμπαραγωγή για να ξεσηκωθεί η χώρα να πάει στα ίσια της. Λοιπόν, κάποια στιγμή πρέπει να δούνε τι θα κάνουμε στους αγρότες. Και όχι από το 13 που είμαστε να μας πάνε στο 3%. Γιατί δυστυχώς η συνθήκη του Μάστριχτ για 3% έλεγε, αλλά δεν το λέγανε. Ο αγροτικός πληθυσμός θα πάει στο 3%. Είτε το θέλουμε, είτε όχι. Δεν μπορεί να με διώξει με τον τρόπο που με διώχνει όμως. Δεν μου λέει σταμάτα το επάγγελμα, θα σε κάνω εγώ το παρνίδι μοναχό σου. Λοιπόν, θα καταστραφεί η ίδια κοινωνία. Αυτό πιστεύω εγώ. Η ίδια κοινωνία θα καταστραφεί. Που μας έχει ανάγκη. Γιατί αν δεν δουλέψουμε, δεν θα φάμε. Αν δεν πάει όλο στο χωριό να έχει την κατσίκα, να το σφάξει, να το φέρει, να το φάω, θα πεινάσουμε. Θα τρώμε μάζα κρέατος. Ήδη ακούμε για Μοσάντο, ήδη ακούμε ότι θέλουν να ελέγξουν τα σπορικά, ήδη είχε μια οδηγία ότι να μπαίνει σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση ένα είδος μελιτζάνας, Ισπανία, Πορτογαλία, Ελλάδα, Ιταλία, για να ελέγχουν τα σπορικά. Ήδη ακούμε ότι πρέπει να νοθεύουμε το ελαιόλαδο με σπορέλαιο. Αυτό γίνεται. Λοιπόν, πάνε να ελέγξουν λοιπόν τους σπόρους, πάνε να ελέγξουν το ένα, πάνε να ελέγξουν το άλλο. Άρα θα μας ταΐζουν ό,τι θέλουν, όπως θέλουν και όποτε θέλουν. Λοιπόν, όσο για τη κτηνοτροφία, μάζα κρέατος. Τα βλέπουμε σε διάφορα site στο ίντερνετ, σωληνάκια και φουσκώνει το κρέας, μου το κόβει, το τρώω εγώ μπιφτέκι, Ντόναλτς. Λοιπόν, αυτές είναι η ομοίη πραγματικότητα. Και εμείς καθόμαστε στον ύπνο του δικαίου, κατηγορώ τους αγρότες, επίσημα το λέω τώρα που μ' ακούνε και όσοι μ' ακούνε, που κάτω στον καναπέ παίρνουν μια επιδότηση, αν την παίρνουν και μέχρι μετά το 2015 δεν ξέρω. Καλά είμαστε, αλλά μετά το 2015 που θα έρθει η φορολογία, τότε θα δούνε και το τέλος επιτιδεύματος, τότε θα δούνε και τη φορολόγηση, πόσο θα πληρώνουν, τότε θα δει και ο λαϊκατζής, ο παραγωγός που στη λαϊκή αγορά, το ΤΕΒΕ, που θα είναι 300 ευρώ το μήνα. Θα δει το τέλος επιτιδέματος, θα δουν τα θερμοκήπια, θα τους κάνει ότι είναι μαγαζιά τα θερμοκήπια, θα τους βάλει και αυτό στο ΤΕΒΕ, που τώρα το λέω και γελάνε. Θα το δουν στην πορεία κι αυτοί. Και θέλω να τονίσω το εξής. Όσον αφορά τους παραγωγούς αγρότες των οπόρ προϊόντων, είμαστε ένας κλάδος, το οποίο πρέπει να το τονίσω, που δουλεύει 365 μέρες το χρόνο. Χωρίς υπερβολή. Διότι και την ημέρα του Πάσχα να είναι, πρέπει να πάει κάποιος στο χωράφι ή να ανοίξει το νερό ή να κλείσει το νερό, ή πρέπει να ετοιμάσει τη εισοδιά για να πάει στο μαγαζί, για να πάει ο καταναλωτής τη Δευτέρα το πρωί να απογοράσει να φάει. Λοιπόν, είμαστε ένας κλάδος παραγωγικός. Δεν θέλω να κατηγορήσω στους υπόλοιπους αγρότες προς Θεού. Δεν έχω δηλαδή ελιές και δουλεύω 4 μήνες το χρόνο και κάθομαι, ή πορτακάλια.
είτε θερμοκήπια είναι, είτε υπεύθυνες καλλιέργειες, στα νοπά προϊόντα δουλεύουμε 365 μέρες το χρόνο. Δεν το αμφισβητεί κανείς αυτό. Και θέλουμε και να βγάζουμε μεροκάματο εφόσον ασχολούνται οι οικογένειες και θέλουμε να δικαιωθούμε ως προς τη δουλειά μας. Άρα δυστυχώς με αυτή την κυβέρνηση δεν το βλέπω. Όχι πως ήταν και καλύτεροι προηγούμενοι. Για να τα λέμε πως είναι τα πράγματα. Λοιπόν, αυτά. Πού θα κατέβετε υποψήφιος? Δεν το βλέπω. Μα εγώ σας βλέπω έτοιμο. Πιστέψτε με. Γιατί θα έλεγα την κουβέντα, αλλά δεν μπορώ δημοσίως. Άμα ανακατευτώ, θα γίνω. Καταλάβατε. Να μην το πω. Δεν κάνει. Κάτι ακόμα. Δεν μ' αρέσει αυτό που λέει. Λαϊκές αγορές οργιάζει το παρεμπόριο. Κάποιος που κακοπροαίρετος θα το λάβει. Όχι, οργιάζει το παρεμπόριο, όχι στις λαϊκές αγορές μέσα. Διότι στις λαϊκές αγορές εμείς έχουμε προσπαθήσει, δεν λέω ότι είμαστε άγιοι, αλλά έχουμε προσπαθήσει το παρεμπόριο να το πατάξουμε. Ύστερα, στις λαϊκές αγορές εργάζονται 300 οικογένειες, έτσι. 300 οικογένειες ζουν από εκεί μέσα, που ξανά απαστηρίζουν την οικονομία αυτού του τόπου. Οι λαϊκές αγορές, τι γίνεται με τις λαϊκές αγορές? Μπορεί να έρθει ο πελάτης. Για βιομηχανικά προϊόντα δεν το συζητούμε τώρα, έτσι. Δεν το συζητούμε ότι μπορεί να βρει ο καθένας πάμφθηνα και τζάμπα τα πράγματα. Το ίδιο ισχύει και για το πρωτογενή τομέα. Θα έρθει να βρει το φρέσκο του μαρούλι, την ντομάτα του. Αν κάνει σύγκριση με σούπερ μάρκετ τέτοια, δεν το συζητάμε καθόλου. Δηλαδή είναι πολύ φθηνό. Τα ξένα σούπερ μάρκετ. Τα ξένα, βέβαια. Θα τονίσουμε έτσι. Μην τρελαθούμε κιόλας. Όχι, έχω να τονίσω το εξής. Μια που το αναφέρατε. Μισό λεπτό. Με συγχωρείς. Μια που το αναφέρες για το ξένο σούπερ μάρκετ. Δεν μπορεί να έχει τη μελιτζάνα 3,20 και βάζει ένα μεγάλο χαρτί. Το λέει. Δεν έχω πρόβλημα, το λέω. Και να έχει προσφορά μελιτζάνα από 3,20, 2,70. Και στη λαϊκή να είναι 1,80 και τώρα για την τωρινή εποχή και 1,5 ευρώ. Και σήμερα συγκεκριμένα στη λαϊκή ήταν με 1 ευρώ. Και το βλέπει ο καταναλωτής και λέει προσφορά. Δεν κοιτάζει όμως την τιμή ή δεν θυμάται πόσο έχει στα μαγαζιά στα Χανιά. Τα τόπια μαγαζιά. Είτε Ίνκα λέγεται, δεν έχω πρόβλημα να το πω, είτε λαϊκή λέγεται, είτε ένα μαγαζί μικρό της γειτονιάς. Και βλέπει μια μεγάλη ταμπέλα προσφορά και λέει: Οπ, προσφορά. Ευθύνησε η μελιτζάνα. Και την παίρνει 2 φορές από ό,τι κάνει στην πραγματικότητα. Εγώ το είδα με τα μάτια μου. Δυστυχώς ο καταναλωτής, ντρέπομαι να το πω, πολλές φορές δεν ξέρει τι κάνει. Δεν ξέρει πώς να ψωνίσει. Βλέπει ένα μεγάλο χαρτί προσφορά, δεν θυμάται την τιμή πόσο είχε ή πόσο το είδε. Ναι, και λέει: Ωπ, προσφορά, αυτό προσφορά το πάρουμε. Ό,τι είναι αυτό. Και δεν είναι μόνο στα κυπευτικά. Δυστυχώς είναι και όπως λέει και ο Σταύρος και στα ρούχα και από εδώ και από εκεί. Εγώ τι λέω και νομίζω ότι πρέπει. Και να ολοκληρώσουμε με αυτό. Ναι, και πρέπει να δώσουμε μήνυμα στους καταναλωτές να στηρίξουν ντόπιους παραγωγούς, ντόπιους εμπόρους, διότι είμαστε εμείς που στηρίζουμε αυτή την οικονομία, αυτού του τόπου. Δηλαδή, τα χρήματα που θα πάρω εγώ θα τα πάρει ο Αλουμινάς, ο Σιδεράς. Δεν θα πάνε ούτε στην Ισπανία, ούτε στη Γερμανία, ούτε στην Κίνα. Άρα, ή στη λαϊκή έρθει, στα μαγαζιά έρθει, λέμε να προτιμάνε την ντόπια κατανάλωση. Αυτά λέμε. Κύριε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Με εσάς βλέπω να σας βλέπω πιο σύντομα. Τις προεκλογικές σας βλέπω κάπου, αλλά τέλος πάντων. Μεταξύ μας. Δεν θα βγάλουμε και είδηση τώρα. Εντάξει, καλά, κρατώ το μικρό καλάθι εγώ, αλλά μην τυχόν και τα πούμε. Να πάνε κάποιοι άλλοι που έχουν βγάλει την πάντη και πάνω. Α, μάλιστα, ωραία. Αγνονοήτο. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα και μετά θα σας διηγηθώ, κατά βάση συγκαλεσμένη, μια πάρα πολύ ωραία ιστορία καθημερινής τρέλας ενός κράτους το οποίο πραγματικά χρειάζεται ιδιαίτερη μεταχείριση, διότι δεν. Πάμε. Ακούστε, πάμε στο τελευταίο κομμάτι. Παραμένουμε στον πρωτογενή τομέα. Σήμερα είχαμε τον τριτογενή και τον πρωτογενή έτσι ως κορυφαία γεγονότα, αλλά για να καταλάβετε πώς λειτουργούμε. Το 2005 λοιπόν, αυτό το ελληνικό κράτος προσπαθεί να εντάξει μια ελληνική κατά βάση πατέντα για τη βιολογική καταπολέμηση του έλκους των καστανόδεντρων. 8 χρόνια το παλεύαμε. Το καταφέραμε τελικά, τέλος πάντων. Μπήκαμε στο Αλέκτρος Μπαλτατζής, ένα τομεακό πρόγραμμα ΕΣΠΑ, ευρωπαϊκό, το οποίο θα περιλάμβανε 11 νομούς. Αποφασίζουμε λοιπόν ότι, επειδή ξέρετε, το έλκος των καστανιών δημιουργεί τεράστιο πρόβλημα στα δέντρα και μας θα καθιστάνε ενεργά σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Το Μάιο λοιπόν του 2013 ξεκινάει η χρηματοδότηση για χαρτογράφηση του συνόλου των δέντρων τα οποία θα μπουν στο πρόγραμμα. Έρχεται ο μελετής το Σεπτέμβριο του 2013, μέσα σε λιγότερο από 6 μήνες,
Ο άνθρωπος φέρνει τον αριθμό των δέντρων και είναι όλα έτοιμα για εκταμείευση των χρημάτων, επαναλαμβάνω, ευρωπαϊκών χρημάτων, ώστε να λυθεί το πρόβλημα. Υπενθυμίζω, 2005 ξεκινήσαμε, 2013 βρισκόμαστε. Όταν λοιπόν πάνε να εκταμιευθούν τα χρήματα, τότε μόνο κάποιοι υπηρεσιακοί παράγοντες του Υπουργείου Γεωργίας αντιλαμβάνονται ότι το πρόγραμμα αυτό δεν είναι επιλέξιμο για ιδιωτικές καστανιές, αλλά μόνο για δημόσιες. Κάτι που, επαναλαμβάνω, σημαίνει στη συνέχεια ότι οι 10 από τους 11 νομούς που δεν έχουν δημόσιες καστανιές δεν μπορούν ουσιαστικά να χρησιμοποιήσουν χρήματα για να καταπολεμήσουν το έλκος των δέντρων τους και να καταπολεμήσουν το έλκος ουσιαστικά της περιουσίας τους. Καλησπέρα στον κύριο Νίκο Πομπολάκη, πρόεδρος του Συνεταιρισμού Καταστανοπαραγωγών Χανίων. Καλησπέρα σας και από μένα. Δεν ξέρω τι λάθος έκανα, ο φίλτατος ο Βαρδής, ο Καλογεράκης που στα στοιχεία. Είπατε πάρα πολύ σωστά. Βέβαια, στο κομμάτι μόνο της εκταμείευσης κάνετε ένα λάθος. Τα χρήματα όσον αφορά τη χαρτογράφηση και την εκτίμηση της ζημιάς, δηλαδή η μελέτη που λέει αυτά χρειαζόμαστε, έτσι θα ξεκινήσουμε, την οποία ακολουθούμε μία σειρά εναπόθεση των εμβολίων και μετά άλλα 2 χρόνια, 3 χρόνια δηλαδή σύνολον για το σύνολο του έργου της βιολογικής καταπολέμησης. Τα πρώτα χρήματα για την εκταμείευση των χρημάτων δοθήκαν. Ήρθε λοιπόν η ώρα για να γίνει η δεύτερη φάση του έργου, διότι είναι σε 3 φάσεις το έργο, και εκεί ενημερώθηκα όλος τυχαίως, διότι μου αρέσει πάντα να συζητάω με υπηρεσιακούς παράγοντες και με τον τρόπο μου βρίσκω, ας πούμε, κάποια άκρη. Λοιπόν, κάποια κυρία στη διεύθυνση δασών, καθόλου κυρία, τα 10 χρόνια, όπως πολύ σωστά είπατε, που ασχολιέμαι με αυτό το θέμα, μαζί μου με το ΔΣ του συνεταιρισμού μου, το παλεύουμε και με τους δήμους, δεν πρέπει να το ξεχνώ αυτό, και με την αναπτυξιακή εταιρεία 9 χωριών, είδαν ότι, κύριοι, η γυναίκα αυτή, μα τι μου φέρετε εδώ, εγώ πώς θα προσχωρήσω. Δεν έχετε κάνει την τροποποίηση για να μπορούμε να παρεύουμε και σε ιδιωτικές εκτάσεις, που το σύνολο των νομών αυτών, μέσα βέβαια και ο νομός Χανίων, είναι ιδιωτικές εκτάσεις. Η γυναίκα έπεσε από τα σύννεφα και εσείς, ενημερώνουμε και εσείς ακόμα περισσότερο. Και λέω, παιδιά, εγώ πρέπει να σηκώσω τα χέρια ψηλά, δεν μπορώ άλλο να συνεχίσω. Δεν μπορώ άλλο να συνεχίσω. Όπως όταν σε καλησπέρισα μου είπες, την αντέχεις, σου είπα δεν την αντέχω. Δεν την αντέχω να μεταφέρω και να βρίσκουμε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Να μεταφέρω είτε θετικές είτε αρνητικές πολλές φορές εξελίξεις γύρω από το θέμα, να μ' ακούν οι παραγωγοί και στο τέλος να είναι όλα αρνητικά. Και στο τέλος να τους απογοητεύω. Κύριε Πομπολάκη, πάμε στο διατάφτα. Λοιπόν, δεν έγινε η τροποποίηση που έπρεπε να γίνει, που είχε γίνει την προηγούμενη φορά. Ναι. Και που είχαν εκταμιευθεί κανονικά τα χρήματα. Που σημαίνει ότι κατά βάση τι μπορείτε να κάνετε από εδώ και πέρα. Τα δέντρα σας καταστρέφονται. Επειδή είπα ότι βρέθηκα σε ένα υπηρεσιακό παράγοντα της διεύθυνσης δασών, μια κυρία η οποία κάθισε, έκανε όλη τη διαδικασία της πρότασης της. Έγραψε την πρόταση να τη στείλει στο Υπουργείο για να γίνει η τροποποίηση και βρισκόμαστε τώρα σε αυτό το στάδιο. Έχει φύγει από τις 23 του μήνα, κάθισε και την έκανε και τώρα περιμένουμε να δούμε πότε θα εγκριθεί και αν εγκριθεί και πότε θα εγκριθεί, διότι εμείς ο στόχος ήταν 1η Μαΐου να τοποθετούνται εμβόλια. Εάν δεν το πετύχουμε αυτό, πάμε 1 χρόνο πίσω, μπροστά. Και πόσο χαμένη η παραγωγή? Εκτός καμία υπερβολή, θα έχουμε μία μείωση των καστανοδέντρων ένα 15%. 20% θα είναι, αλλά το 15% θα έχουν φτάσει σε σημείο ξύρασης. Θα είναι ξερά. Ποιος έπρεπε να κάνει την τροποποίηση? Αυτό έπρεπε να το δει το Υπουργείο Γεωργίας, οι υπηρεσιακοί παράγοντες του Υπουργείου Γεωργίας, για να φύγει η πρόταση και η εντολή από το ΙΠΑΤ να πάει στη διεύθυνση δασών να είναι πλήρης. Όχι μόνο δεν ήταν πλήρης, αλλά ήταν και λάθος, το οποίο η διεύθυνση δασών δεν μπορούσε να υλοποιήσει το έργο. Και ρωτώ εγώ, ο Υπουργός σίγουρα, πέραν από τους υπηρεσιακούς παράγοντες, ο κάθε Υπουργός έχει 5 και 10 και 20 παρατεχάμενους γύρω-γύρω. Και είναι και υψηλόμιστοι, φαντάζομαι να μου. Δεν το είδε ένας να του πει, Υπουργέ, μην ξεφτυλιστούμε πάλι. Μην απογοητεύσουμε τους ανθρώπους αυτούς.
Έπρεπε δηλαδή εμείς να το δούμε για να το φέρουμε στην επικαιρότητα και να ζητάμε τώρα τη στήριξη των ερετών του νομού. Την οποία στήριξη θα δω τώρα πώς θα την έχουμε. Και σαν συνεταιρισμός, αλλά πολύ περισσότερο σαν παραγωγή. Και από εκεί και πέρα ας καταλάβουν οι παραγωγοί που εκμεταλλεύονται και ζουν από το κάστανο στα ορεινά χωριά πώς πρέπει να αντιδράσουν. Να βρουν τρόπους να πληρώσουν με το ανάλογο τίμημα αυτούς τους ανθρώπους που πρέπει να είναι μπροστά μας και εμείς από πίσω να τους ακολουθούμε, να τους ενημερώνουμε για να βρίσκουμε το σωστό δρόμο και να έχουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Όμως πρέπει να πω ότι πέραν από τις επερωτήσεις των βουλευτών, οι οποίες γίνονται, θα συνεχίσουν να γίνονται με τα γνωστά αποτελέσματα. Έκανα την επερώτηση, πήρα αυτή την απάντηση. Εμένα προσωπικά περάσανε αυτή η εποχή. Εμένα με ενδιαφέρει το αποτέλεσμα. Γινήκανε στις σκέψεις με τους 4 βουλευτές, με τους δημάρχους, 4 στις σκέψεις στο Υπουργείο, επί Σκανδαλίδη, πόσο παλιά πάμε, επί Δρεβελέγκα, και τότε βγήκε ανακοίνωση και ήταν εκεί και οι 4 βουλευτές, μάλιστα τσακωθήκανε μετά ποιος ήταν αυτός ο οποίος κίνησε τα νήματα και έσωσε την παραγωγή. Και βγήκε η ανακοίνωση ότι κύριε μπήκαμε στο δρόμο μας και το πρόγραμμα έτρεχε. Και ήρθε δελτίο τύπου στα μέσα μαζικής ενημέρωσης από τον Υπουργό τον κύριο Δρεβελέγκα, αναπληρωτή Υπουργό αν δεν κάνω λάθος, τα αποτελέσματα μία από τα ίδια. Λοιπόν, φτάνουμε σε αυτό το σημείο που είμαστε σήμερα. Θέλω να πιστεύω... Θέλω να σας ρωτήσω μόνο κάτι. Είπατε ότι όταν και εφόσον εγκριθεί η τροποποίηση, από τι εξαρτάται το αν θα εγκριθεί ή όχι? Δηλαδή υπάρχει κίνδυνος να μην εγκριθεί καθόλου? Εφόσον τροποποιηθεί άμεσα από τους υπηρεσιακούς παράγοντες του ΙΠΑΤ και σταλθεί έγκαιρα, που είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν μου αρέσει να σπέρνω ελπίδες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να πετύχουμε το στόχο για φέτος του 14 το Μάιο. Αυτό είναι το μεγάλο παιχνίδι. Τι κόστος, είπατε 20% περίπου τα δέντρα, τι κόστος θα έχει αυτό στην οικονομία τη δικιά σας και του τόπου κατ' επέκταση? Σε χρήμα πια? Γιατί όπως μου είπατε δεν το γνωρίζω, το κάστανο είναι ένα από τα πιο ακριβά εμπορεύσιμα προϊόντα της γης. Ακούστε, πιστεύω ότι η ερώτηση η οποία μου κάνετε είναι δύσκολο να απαντηθεί. Για πόσα δέντρα συζητάμε τέλος πάντων, περίπου? Γύρω στις 150.000 δέντρα, αν δεν κάνω λάθος. Δεν το έχω μαζί μου το... Και 100 να είναι, σας λέω, μην πούμε στο 150. Ναι, είναι και το θέμα όπως ήταν παραδείγματος χάρη φέτο η παραγωγή ήταν μειωμένη κατά 70%. Έτσι. Αλλά παρόλο τούτο ίспραξε ο παραγωγός σχεδόν τα ίδια χρήματα με μια καλή παραγωγή των προηγούμενων ετών. Τα χρήματα τα οποία θα χάσουμε είναι αρκετά, αλλά το κυριότερο, εάν δεν το προσέξουμε, θα έρθει εποχή η οποία δεν θα υπάρχουν δέντρα. Άρα δεν θα υπάρχει παραγωγή, άρα δεν θα υπάρχει εισόδημα. Ναι. Ξαναρωτώ εγώ, θα σας ξανατσιγκλίσω που λένε για τους βουλευτές, τους ντόπιους. Και δεν μιλάω μόνο για το Χανίο, γιατί υποθέτω αυτό το πρόβλημα υπάρχει σε όλη την Κρήτη. Δυστυχώς, έχω να πω όσον αφορά, πολύ σωστά το είπατε, ότι πέραν από τον νομό Χανίων και αν δεν απατώμε και τη Λέσβο, δεν έχουν ενδιαφερθεί άλλοι νομοί όπως εμείς εδώ. Διότι έχουμε νιώσει και είναι καταρχήν ο μοναδικός συνεταιρισμός στην Ελλάδα σε καστανοπαραγωγικές περιοχές που υπάρχει. Και εμείς σηκώσαμε το θέμα, εκτός να θέλω να υπερβάλλω. Εγώ βρίσκομαι εκεί, θα βρίσκομαι μέχρι να τελειώσει αυτό το πρόγραμμα και μετά ήρθε και εμένα η ώρα μου να αποχωρήσω από όλες αυτές τις δραστηριότητες που ασχολούμαι τώρα 35 χρόνια, αλλά το έχω βάλει πείσμα ότι πρέπει για τον κόσμο τον οποίο εκπροσωπώ, αλλά κυρίαρχα για αυτό το προϊόν που λέγεται κάστανο, το οποίο είναι σε όλα τα στόματα, στο λεξιλόγιο του Έλληνα, να σταματήσει και να βρει το δρόμο το οποίο πρέπει να βρει, το δρόμο που πρέπει να βρει. Η ανταπόκριση των δημάρχων, των βουλευτών, της περιφέρειας στο ζήτημα αυτό, από ό,τι καταλαβαίνω δεν ήταν έγκαιρη καταρχήν. Η ανταπόκριση των δημάρχων δεν μπορώ να πω ότι δεν ήταν
καθοριστική για τη βοήθεια την οποία μας πρόσφεραν. Όσον αφορά Δήμος Πλατανιά, Δήμος Κισάμου και Δήμος Κανδάνου Σελήνου που έχουν και αυτοί οι 3 δήμοι έχουν τα αυτά. Από τη μεριά των βουλευτών όλα τα έγγραφα έφευγαν, πράγματι έκαναν επερωτήσεις, όλα τα κόμματα. Γιατί τα στέλναμε και στα κόμματα και πήραμε και απαντήσεις από επερωτήσεις που έκαναν και από όλα τα κόμματα, αλλά το αποτέλεσμα δεν ήταν το επιθυμητό. Έπρεπε δηλαδή ο κάθε βουλευτής, ο οποίος χρεώνεται κάτι, να έχει και τον αρμόδιο να λέει: θέλω να με ενημερώνεις ανατακτά χρονικά διαστήματα πώς πάει αυτό το πρόβλημα. Εξελίσσεται σωστά. Η δέσμευση που είχαμε, παραδείγματος χάρη, από τον κύριο Τρεβελέγκα, περάσανε 6 μήνες, πέρασε ένας χρόνος. Δεν υλοποιήθηκε. Έλα εδώ, κύριε Υπουργέ, για ποιο λόγο ήρθαμε εδώ, καθίσαμε, συζητούσαμε μισή μέρα και δεν υλοποιήθηκε αυτό το πρόγραμμα? Εκεί ρίχνω ευθύνες και στους βουλευτές. Από εκεί και πέρα όμως, τις μεγάλες ευθύνες τις ρίχνω εδώ, στην τοπική αιρετή περιφέρεια. Δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό το πράγμα, να έχουν φύγει έγγραφα από το συνεταιρισμό, να έχουν φύγει έγγραφα από τους Δήμους. Προς τους βουλευτές είχαμε, όπως σου είπα, τις απαντήσεις που είχαμε. Από την περιφέρεια στο φάκελο, ο οποίος είναι ογκοδέστατος. Στο συνεταιρισμό δεν υπάρχει καμία απάντηση ότι, κύριε, έκανε σαν περιφέρεια αυτές τις ενέργειες. Δεν ξέρουν ότι αυτό το προϊόν είναι ένα προϊόν του πρωτογενή τομέα που είναι ένα από τα πιο δυναμικά, το πιο δυναμικό στον ορεινό όγκο του νομού Χανίων. Συζητάμε για το καλάθι της νοικοκυράς, ξέρετε, βγήκανε με την πανοκρουσίες και τα λέγαμε αυτά τα πράγματα. Αυτά είναι τρίκ προεκλογικά. Είναι τρίκ για να ρίχνουμε στάχτη στα μάτια του κόσμου. Αποτέλεσμα. Ουσιαστική στήριξη. Δεν την είχαμε. Αυτό είναι η αλήθεια. Και δεν είναι, γιατί κάνω αυτές τις δηλώσεις σε μέρες οι οποίες είναι πονηρές. Δεν τις κάνω όμως επί τούτου, διότι είναι συγκεκριμένες τα έγγραφα και η πληροφόρηση την οποία είχα, τώρα την είχα αυτή την πληροφόρηση, τώρα πρέπει να μιλήσω. Πρέπει να πω τα πράγματα πως έχουν. Κύριε Πολάκη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω. Αυτό το οποίο θα ήθελα να τονίσω ακόμα είναι το εξής. Ότι θέλω να στείλω ένα μήνυμα στους παραγωγούς ότι πέρυσι κάναμε σαν συνεταιρισμός, ήρθαν σε επαφή έμποροι, οι οποίοι είχαν τα γνωστά αποτελέσματα, δεν είναι ανάγκη να κουράζω άλλο την εκπομπή σας. Στέλνω ένα μήνυμα στους καστανοπαραγωγούς ότι ακόμα πιο καλά θα πάμε στο κάστανο τα επόμενα χρόνια. Θα είναι ένα προϊόν το οποίο πράγματι θα ανακουφίσει τον ορεινό όγκο του νομού Χανίων. Και από εδώ στέλνω, όπως στο τέλος είπα, ότι καλώ τον Περιφερειάρχη Χανίων, τον Περιφερειάρχη Κρήτης και τον Αντιπεριφερειάρχη Χανίων να οργανώσουν μία σύσκεψη στο Υπουργείο Γεωργίας για να δούμε πώς μπορούμε να τρέξουμε αυτή την τροποποίηση. Εάν περιμένουμε από τις τηλεοράσεις και να διαμαρτύρουμε εγώ και να στέλνουν έγγραφα οι αυτοί, δεν θα έχουμε το αποτέλεσμα στην ώρα την οποία πρέπει να το έχουμε. Λοιπόν, εδώ και τώρα σύσκεψη Υπουργείο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό κουράγιο. Να είστε καλά. Λοιπόν, ευχαριστώ και εσάς. Αύριο, μην ξεχάσετε, λίγο μετά τις 7, μια μεγάλη συνέντευξη εφόλης ύλης του νυν Δημάρχου Χανίων, του κ. Μανώλη Σκουλάκη, που μιλάει για όλους και για όλα. Θα αξίζει τον κόπο. Μείνετε συντονισμένοι λοιπόν, λίγο μετά τις 7. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι την Πέμπτη μαζί με τη μέρα. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.